Ναι. Πες, με ακούτε. Με ακούτε? Για μίλα λίγο τώρα που βάλω κόστος στο μικρόφωνο. Μίλα ρε. Οκ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πάλι συγγνώμη για τις τεχνικές διακοπές, τις ανεπάλληλες. Θα δώσω το λόγο στον Γιώργο τον Μανουσόπουλο να συνεχίσει το β' κύκλο των σεμιναρίων, με τη διαφορά ότι τώρα θα ενσωματωθεί στην παρουσίαση το κομμάτι το ειδικό του SWOT analysis, καθώς και του marketing plan. Σας ευχαριστώ πολύ και ζητούμε και πάλι συγγνώμη για τις τεχνικές διακοπές. Καλησπέρα για από μένα. Πάμε στο δεύτερο μέρος του business plan, που θα εξειδικεύσουμε πιο πολύ τα δύο βασικά εργαλεία που είναι η SWOT analysis και η ανάπτυξη ενός marketing plan. Η SWOT analysis είναι μια τεχνική που βοηθάει για να εντοπιστούν και καταγραφούν τα ισχυρά και αδύνατα σημεία μιας επιχείρησης και οι επιχειρηματικές ευκαιρίες και απειλές που υπάρχουν στο περιβάλλον. Μερικά από τα βασικά πλεονεκτήματα από την εφαρμογή της SWOT analysis είναι: λοιπόν, μικρή πιθανότητα να έχουν αγνοηθεί σημαντικές ευκαιρίες και απειλές της επιχειρηματικής δράσης. Διάγνωση πιθανών δυνατοτήτων και αδυναμιών που διαφορετικά δεν θα είχαν προσδιοριστεί. Η υποστήριξη των στόχων, καθώς και με την ανάλυση αυτή, θεμελιώνεται ένας πιο εξελιγμένος τρόπος αντιμετώπισης των σχετικών με την επιχείρηση θεμάτων, λόγω της διερεύνησης των πεδίων προσέγγισης τους. Ανάλογα με το επίπεδο και τον τρόπο εφαρμογής της, SWOT ανάλυση μπορεί να χρησιμοποιηθεί για δύο σκοπούς βασικά. Για την ανάλυση και τον προσδιορισμό της στρατηγικής και της ανταγωνιστικής θέσης της επιχείρησης, και για την ανάλυση της ανταγωνιστικής θέσης μιας δραστηριότητας, ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας μιας επιχείρησης. Και σε αυτό το πίνακα, που είναι ένα τετράγωνο, γράφουμε όλες αυτές τις πληροφορίες που έχει σχέση με ισχυρά σημεία, αδυναμίες, ευκαιρίες και απειλές. Παρακάτω θα το αναλύσουμε πιο πολύ. Λοιπόν, για να εντοπίσουμε και να καταγράψουμε τα ισχυρά σημεία, δηλαδή τις αδυναμίες, τις ευκαιρίες και τις απειλές, δεν είναι εύκολο για τους εξής λόγους. Τα αδύνατα σημεία της επιχείρησης υπάρχει τάση να συγκαλύπτονται και να μην γίνονται πάντα γνωστά. Πάντα όταν υπάρχουν διάφορα προβλήματα, ανάλογα με το ιεραρχικό επίπεδο, προσπαθούν να αποκρύπτονται από την διοίκηση της επιχείρησης. Τα ισχυρά σημεία συνήθως υπερεκτιμώνται. Δηλαδή, όταν έχουμε πολύ θετικά αποτελέσματα, συνήθως τα υπερεκτιμούμε. Η αναζήτηση επιχειρηματικών ευκαιριών γίνεται συνήθως σε περιορισμένο πεδίο και όχι στο ευρύτερο επιχειρηματικό περιβάλλον. Στους επιχειρηματικούς κινδύνους και τις απειλές δίνουμε μεγαλύτερη ή μικρότερη σημασία από αυτή που έχουν στην πραγματικότητα. Αυτά είναι κάποια πράγματα που πιθανόν να μας δυσκολεύουν να εντοπίσουμε αυτά τα πράγματα. Τώρα, πού μπορούμε να βρούμε ισχυρά σημεία και αδυναμίες? Εδώ αριστερά είναι ο τομέας της επιχείρησης και δίπλα στην άλλη στήλη είναι τα ισχυρά σημεία και τα αδύνατα σημεία. Στη διοίκηση, εδώ είναι παραδείγματος χάρη στην καλή απόκτηση, δηλαδή σε επενδύσεις περισσότερο. Με τα αδύνατα σημεία είναι η κακή διαχείριση του προσωπικού, όσον αφορά τον τομέα της διοίκησης. Οι διαδικασίες είναι υψηλή, αν έχουμε σωστές διαδικασίες, έχουμε υψηλή παραγωγικότητα, καθυστερημένη διοχέτευση στην αγορά. Δηλαδή, καθυστερούμε να παραδώσουμε, παραδείγματος χάρη, τα προϊόντα στην αγορά. Μάρκετινγκ και πωλήσεις. Είναι καλό στις άμεσες πωλήσεις και κακή έρευνα αγοράς. Εμπειρίες. Υπερατλαντική επιτυχία, οικονομικές καταστροφές σε κάποια μέρη. Αυτό είναι στη φάση της εμπειρίας. Σε εγκαταστάσεις, ότι είναι σε καλή τοποθεσία ή ότι πληρώνουμε ακριβό ενίκιο τα αδύνατα σημεία. Στις βιομηχανικές εγκαταστάσεις, τα ισχυρά σημεία είναι ο ειδικός εξοπλισμός που πιθανόν να έχει μια βιομηχανία και δεν έχει κάποια άλλη. Θαμμένες βιομηχανικές εγκαταστάσεις είναι τα αδύνατα σημεία. Στην πληροφορική είναι οι καλές πληροφορίες και αναπαρκής αυτοματισμός. Τα αδύνατα σημεία.
στα οικονομικά, η καλή ταμειακή ροή και τα μεγάλα χρέη όσον αφορά τα αδύνατα σημεία. Πώς ενεργούμε, τι πρέπει να κάνουμε δηλαδή για να εντοπίσουμε τα ισχυρά σημεία και τις αδυναμίες της επιχείρησης. Αναλύουμε προσεκτικά όλα τα επίπεδα λειτουργίας της επιχείρησης, δηλαδή την παραγωγική διαδικασία, τα οικονομικά, τις πωλήσεις, την παραγωγική τη λειτουργία της αποθήκης, όλα. Ψάχνουμε για διαφορές μεταξύ της επιχείρησής μας και των υπολείπων επιχειρήσεων του κλάδου και των άμεσων ανταγωνιστών μας. Άρα, εδώ πρέπει να γνωρίζουμε κάποιες πληροφορίες για τον κλάδο και για τους άμεσους ανταγωνιστές μας, για να μπορούμε να βρούμε αυτές τις διαφορές. Εάν υπάρχουν διαφορές, τότε προσπαθούμε να ανακαλύψουμε τα αίτια των διαφορών και προσπαθούμε να καταλάβουμε εάν αντιπροσωπεύουν μόνιμη κατάσταση ή αποτελούν ένα συγκυριακό φαινόμενο. Αντιπροσωπεύουν πλεονεκτήματα ή μειονεκτήματα της επιχείρησης έναντι των ανταγωνιστών μας. Στα θετικά ή αρνητικά σχόλια ρωτάμε πάντα να μάθουμε το γιατί συμβαίνει αυτό. Με χωρίς το γιατί, αν δεν έχουμε απαντήσει, είναι σαν να μην υπάρχουν αυτά. Ευκαιρίες και απειλές. Πάμε τώρα στις ευκαιρίες και απειλές. Οι τομείς λοιπόν οι τομείς της επιχείρησης που μπορούμε να βρούμε ευκαιρίες και απειλές είναι η αγορά. Οι τομείς, μάλλον όχι της επιχείρησης, γενικά οι τομείς, είναι η αγορά. Πόσο η ευκαιρία είναι αν η αγορά μεγαλώνει με γρήγορους ρυθμούς, η απειλή αν η αγορά μας πλησιάζει σε ορί μας. Ο κλάδος. Αν ο ανταγωνισμός είναι κατακαιρματισμένος, αυτό είναι μια ευκαιρία για μας. Και σαν απειλή είναι οι ανταγωνιστές μας έχουν πολύ καλή έρευνα και ανάπτυξη. Τα πρότυπα του κλάδου. Η συμμόρφωση με τα πρότυπα ενισχύει το προϊόν μας. Η εφαρμογή των νέων προτύπων αυξάνει τις δαπάνες. Δηλαδή και το ένα είναι καλό, αλλά και πιθανόν να θέλει μια ισορροπία. Αγορά εργασίας. Προσόντα διαθέσιμα στην τοπική αγορά, αν υπάρχει εξειδίκευση δηλαδή, κατά βάση, και απεργίες που προκαλούν αποδιοργάνωση. Οι οικονομικές αγορές, πόροι χαμηλού κόστους, το υψηλό κόστος δανεισμού μειώνει την κατανοητική δύναμη των πελατών. Οι τιμές συναλλάγματος, φθηνότερες εισαγόμενες πρωτεσίλες, φθηνότερα ανταγωνιστικά προϊόντα ή απειλή. Οι οικονομικές τάσεις, η οικονομική επέκταση θα αυξήσει τη ζήτηση, η αυξανόμενη ανεργία μειώνει τη ζήτηση και κίνητρα για αντίπαλες εταιρείες. Φυσικές καταστροφές, πώληση ειδικού εξοπλισμού ή προϊόντων ανακούφισης, απώλειες παραγωγής είναι δεδομένο. Πώς θα εντοπίζουμε αυτά. Πρέπει να αποτελεί για κάθε διοίκηση πρωταρχική προτεραιότητα ο εντοπισμός των επιχειρηματικών ευκαιριών. Ευκαιρίες στην αγορά υπάρχουν πολλές, μόνο που δεν τις βλέπουν όλοι. Εμείς, αν μπορέσουμε να τις δούμε, τότε θα έχουμε πλεονέκτημα. Η προσπάθεια για εντοπισμό επιχειρηματικών ευκαιριών θα είναι πιο αποτελεσματική όταν η έρευνα προσανατολίζεται προς το μέλλον και όχι στο παρελθόν. Δηλαδή, προσπαθούμε να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον και βέβαια το παρελθόν είναι ένα ιστορικό στοιχείο που πάντα θα το χρησιμοποιούμε. Προσανατολίζεται εκεί που οι περισσότεροι πιστεύουν ότι βρίσκεται έξω από τη σφαίρα του εφικτού. Επεκτείνεται στο ευρύτερο ανταγωνιστικό περιβάλλον, αφού πρώτα έχει εξαντληθεί η έρευνα στο άμεσο περιβάλλον της επιχείρησης. Προσανατολίζεται στους τομείς που άλλοι απέτυχαν. Πρέπει να διδαχθούμε από τα λάθη τους. Άρα, μας ενδιαφέρει να βλέπουμε και να ερευνούμε τι λάθη έχουν κάνει οι ανταγωνιστές μας. Όταν εντοπιστεί μια ευκαιρία, πρέπει να εξετάσουμε τι ωφέλη περιμένουμε από την εκμετάλλευση αυτής της ευκαιρίας. Δηλαδή, πρέπει η εκμετάλλευση της ευκαιρίας αυτής θα ικανοποιήσει συγκεκριμένη ανάγκη των υπαρχόντων ή μελλοντικών πελατών μας. Δηλαδή, πρέπει να απαντήσουμε σε αυτές τις ερωτήσεις, τις τρεις ερωτήσεις αυτές. Η προσπάθεια που θα απαιτηθεί για την παραγωγή προϊόντος ή προσφορά υπηρεσίας μπορεί να γίνει με τρόπο υποδειγματικό από την επιχείρηση ώστε να εξασφαλίσει άριστα αποτελέσματα. Αντιπροσωπεύει η ευκαιρία αυτή κάτι νέο. Σε αυτές τις τρεις ερωτήσεις πρέπει να απαντήσουμε κατά βάση, μπορεί να είναι και άλλες, αλλά αυτές είναι οι βασικές ερωτήσεις. Εντοπισμός και αξιολόγηση επιχειρηματικών προβλημάτων ή απειλών. Έχουμε στον κλάδο τι ονειρεύονται οι ανταγωνιστές μας. Δηλαδή πρέπει και εδώ να απαντήσουμε στα ερωτήματα αυτά. Αγορά, πώς μεταβάλλεται η αγορά, πώς θα επηρεάσει τις πωλήσεις μας. Το προϊόν μας. Προσέχουμε για πιθανά προβλήματα ποιότητας, φθήνουσας ζήτησης και υπέρβασης κέρδους. Δηλαδή πουλάμε με υψηλές τιμές και θα πιθανόν να δημιουργηθεί πρόβλημα. Πωλήσεις, χαμηλές πωλήσεις που μειώνουν το κέρδος. Έρευνα και ανάπτυξη. Δεν ρίχνουμε χρήματα σε μαύρες τρύπες. Αυτό είναι σημαντικό. Έλεγχος ποιότητας. Ο χαμηλός έλεγχος ποιότητας βλάπτει τη φήμη και δημιουργεί προβλήματα στην εταιρεία.
Η χαμηλή παραγωγικότητα αυξάνει το κόστος. Λοιπόν, η ικανότητα παραγωγής. Η υπερβολική παραγωγή κοστίζει σε χρήματα. Οι περιορισμοί στην παραγωγή κοστίζουν στις πωλήσεις. Άρα πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ παραγωγής, πωλήσεων και αποθεμάτων. Γιατί τα αποθέματα έχουμε από κάτω. Τα ανεπαρκή αποθέματα σκοτώνουν τις πωλήσεις, ενώ τα υπερβολικά αποθέματα το ταμείο. Άρα πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Γι' αυτό πάντα υπάρχουν και διάφορα μοντέλα που μας δίνουν τα άριστα επίπεδα αποθέματος. Επενδύσεις. Ανεπαρκής επένδυση σε ανάπτυξη και έρευνα, στο μηχανικό εξοπλισμό, στην εκπαίδευση. Αυτά, αν δεν κάνουμε επενδύσεις σε αυτά, η επιχείρηση μας θα είναι μη ανταγωνιστική. Τα πληροφοριακά συστήματα, καταστροφές συστημάτων, λαθασμένα αντίγραφα ασφαλείας, αναπροϊστικά συστήματα, ανεπαρκείς πληροφορίες διαχείρισης. Επιχειρηματικό management. Η κακή διοίκηση ζημιώνει το ηθικό και τα κέρδη. Εταιρικές διαμάχες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, τουλάχιστον στην Ελλάδα το βλέπουμε κατά κόρον. Οι εσωτερικές διαμάχες ρίχνουν την αποδοτικότητα και μπορούν να βλάψουν τη φήμη της επιχείρησης αν γίνουν γνωστές στο εξωτερικό περιβάλλον. Ταμειακές ροές. Οι χαμηλές ταμειακές ροές δημιουργούν σοβαρά προβλήματα. Οι υψηλές ταμειακές ροές, αν δεν χρησιμοποιούν σωστά, μειώνουν την απόδοση των επενδύσεων. Άρα και εδώ πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Δηλαδή δεν θα πρέπει να υπάρχουν ούτε λιμνάζοντα χρήματα, ούτε έλλειψη χρημάτων. Αυτό όλη στην ουσία μας. Επιτόκια. Οι αυξήσεις αυξάνουν το κόστος κεφαλαίου, μειώνουν τη ζήτηση και ζημιώνουν τα κέρδη. Αυτά τα επιτόκια, τα οποία και τώρα τα βλέπουμε λόγω του πολέμου να αυξάνονται. Τιμές συναλλάγματος. Οι αλλαγές επηρεάζουν το κόστος των εισρωών, παραδείγματος χάρη των υλικών, μπορούν να μειώσουν το κόστος των εισαγωμένων ανταγωνιστικών προϊόντων, μπορούν να μειώσουν την ανταγωνιστικότητα της επιχείρησης στο εξωτερικό. Οι τιμές του συναλλάγματος. Οι επιχειρηματίες και τα στελέχη πολλές φορές αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα. Πρέπει όμως τα επιχειρηματικά προβλήματα να αντιμετωπίζονται πάντα δημιουργικά, αποδεχόμενοι τις εξής βασικές αρχές. Κάθε πρόβλημα έχει οπωσδήποτε μία, αν όχι περισσότερες λύσεις. Στο πρόβλημα πρέπει να δίνεται πάντα η σωστή διάσταση. Η υπερβολή αποπροσανατολίζει και απομακρύνει από τη λύση του προβλήματος. Κάθε πρόβλημα πρέπει να αποτελεί κίνητρο για επιτυχία. Η αντιμετώπιση του προβλήματος πρέπει να γίνεται με δημιουργικό τρόπο, όχι με μεθόδους που οδηγούν σε τεχνητές κρίσεις, μέσα ή έξω από την επιχείρηση. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο η αντιμετώπιση των προβλημάτων και δημιουργεί πράγματι τεράστιους κινδύνους για την λειτουργία μιας επιχείρησης και την ανάπτυξή της. Για να αντιμετωπιστούν με επιτυχία τα επιχειρηματικά προβλήματα πρέπει να καταγραφούν και συνέχεια να αξιολογηθούν και το καθένα από αυτά πρέπει με βάση κάποια ερωτήματα. Το πρώτο, θεωρείται ότι το συγκεκριμένο πρόβλημα είναι επίγον ή σημαντικό. Γιατί? Εξηγήστε τους λόγους. Έχει σχέση με το επίγον του θέματος. Από την επίλυση του προβλήματος θα ωφεληθεί μόνο η επιχείρηση και οι πελάτες της. Αν ναι, με ποιο τρόπο? Άρα πάντα θέλουμε ανάλυση. Το γιατί δηλαδή πάντα. Η επίλυση του συγκεκριμένου προβλήματος θα δυναμώσει την εικόνα της επιχείρησης στην αγορά. Πρέπει να το απαντήσουμε κι αυτό. Η επίλυση του συγκεκριμένου προβλήματος θα ενισχύσει το ηθικό του ανθρώπινου δυναμικού και των εργατών της επιχείρησης. Πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, διότι αυξάνει την παραγωγικότητα. Αυτό εδώ το συγκεκριμένο σημείο, αυτό το συγκεκριμένο ερώτημα. Ποια θα είναι τα οικονομικά ωφέλη που θα έχει η επιχείρηση από την επίλυση του συγκεκριμένου προβλήματος? Ποιο θα είναι το κόστος επίλυσης του προβλήματος? Ποιο το κόστος για την επιχείρηση, αν δεν λυθεί το πρόβλημα? Άρα πρέπει να δούμε, εάν θα λύσουμε το πρόβλημα, τι όφελος θα έχουμε. Και αν δεν το λύσουμε, πάλι ποιο θα είναι το πρόβλημα, δηλαδή τι ζημία θα έχουμε. Εκτίμηση δυνατοτήτων της επιχείρησης. Η ισότητα ανάλυση ολοκληρώνεται με την εκτίμηση των δυνατοτήτων της επιχείρησης. Δηλαδή, να εκμεταλλευτεί τις επιχειρηματικές ευκαιρίες που εντοπίστηκαν κατά τη διάρκεια της έρευνας του επιχειρηματικού περιβάλλοντος, να αντιμετωπίσει τους κινδύνους και τα προβλήματα που συνδέονται με την παρούσα ή με τη μελλοντική δράση της. Για να πετύχουμε αυτό το στόχο, πρέπει να διερευνηθούν συγκεκριμένες περιοχές της επιχειρηματικής λειτουργίας, όπως είναι η ύπαρξη τεχνογνωσίας για την παραγωγή νέων προϊόντων ή υπηρεσιών, η παραγωγική ικανότητα της επιχείρησης, η ύπαρξη τεχνογνωσίας, για να το πω λίγο, σε πολλές επιχειρήσεις μιλάμε ότι θα πρέπει να υπάρχει ένα τμήμα ανάπτυξη νέων προϊόντων. Αυτό είναι στην ουσία αυτό. Η παραγωγική ικανότητα της επιχείρησης. Η δυνατότητα παραγωγής με χαμηλό κόστος, αλλά πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά το κόστος. Οι δυνατότητες χρηματοδότησης νέων επενδύσεων.
οι δυνατότητες εισόδου σε νέα κανάλια διανομής, η ποιότητα του ανθρώπινου δυναμικού, πάρα πολύ σημαντικό, οι δυνατότητες άμεσης αντίδρασης σε ενέργειες και προκλήσεις του ανταγωνισμού σε όλους τους τομείς. Λοιπόν, κάνω ένα παράδειγμα εφαρμογής όταν άρχισε σε βιομηχανία αλατοποιίας και έχουμε πάρει διάφορα σημεία και διάφορα θεματάκια εδώ να δούμε στην πράξη τι γίνεται. Δυνατότητες. Στις δυνατότητες, πρώτο, τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της εταιρείας είναι η χρήση φρέσκου κρέατος, οι υψηλές ποιοτικές διαγραφές των προϊόντων. Ένα άλλο στοιχείο του συγκριτικού πλεονεκτήματος της εταιρείας είναι ο έλεγχος της βασικής πρώτης ύλης που χρησιμοποιεί κρέας μέσω της καθετοποιημένης παραγωγής. Άρα, μιλάμε για μια καθετοποιημένη μονάδα. Μετά, άλλη δυνατότητα. Η άμεση συνεργασία του marketing με τη διεύθυνση εμπορίας, τον τομέα έρευνας και ανάπτυξη νέων προϊόντων, τη διεύθυνση παραγωγής. Η ύπαρξη πιστών καταναλωτών, δηλαδή κάποιοι που μας πιστεύουν και μας ακολουθούν πιστά. Η ηγετική θέση που κατέχει η εταιρεία στην αγορά. Αν βρίσκεται μέσα στις πρώτες 4 εταιρείες. Εδώ βρίσκεται αυτή η εταιρεία για την οποία έχουμε κάνει αυτό το παράδειγμα. Είναι από πραγματική μελέτη, απλώς δεν λέμε το όνομα της εταιρείας. Λοιπόν, αδυναμίες. Η έλλειψη προϋπολογισμού marketing και ειδικότερα διαφημιστικού budget, το οποίο οδηγεί στην έλλειψη διαφημιστικής στήριξης στα προϊόντα αλλά και στην εικόνα της εταιρείας. Η ύπαρξη ενός πολυάριθμου προϊόντικου κωδικολογίου της εταιρείας αλλά και των άλλων εταιριών του ανταγωνισμού, με αποτέλεσμα την αδυναμία ορθής στήριξης των προϊόντων αλλά και παρακολούθηση του ανταγωνισμού. Η μη διαφημιστική εκμετάλλευση του συγκριτικού πλεονεκτήματος της εταιρείας. Δηλαδή, δεν έχουμε εκμεταλλευτεί καθόλου μέσα από διαφήμιση τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Συνεχίζουμε στον κατάλογο των δυνατοτήτων. Η ικανοποιητική σύνθεση του καταναλωτικού της κοινού είναι από 25-34 και 45-54, μέση και ανώτερη τάξη και με προοπτική περαιτέρω ανάπτυξη της υπάρχουσας και σε νέες target market. Μεγάλα περιθώρια ανάπτυξη και στην εσωτερική αγορά μέσω ανάπτυξης και παρακολούθηση του υπάρχοντος δικτύου και στο εξωτερικό μέσω συμμετοχή σε μεγάλες εκθέσεις τροφίμων. Γιατί μιλάμε για επιχείρηση, για βιομηχανία τροφίμων. Οι επενδύσεις στον εξυγχρονισμό και εναρμόνιση εταιρείας με τα ευρωπαϊκά στάνταρ. Εδώ αδυναμίες, η γεωγραφική θέση των εγκαταστάσεων της εταιρείας μακριά από τα κέντρα λήψης αποφάσεων, δηλαδή από Αθήνα, Θεσσαλονίκη, με αποτέλεσμα την ύπαρξη προβλημάτων ενημέρωσης, παρακολούθηση του ανταγωνισμού, επαφών με σημαντικούς πελάτες και συνεργάτες, καθώς και ελλειπής κάλυψη της αγοράς. Οι υψηλές χρηματοοικονομικές υποχρεώσεις της εταιρείας, η χρηματοοικονομική διάδραση της εταιρείας, οι οργανωτικές λειτουργίες είναι κάποιες από τις αδυναμίες της. Πάμε τώρα στις ευκαιρίες και τις απειλές. Είδαμε πριν τις δυνατότητες και τις αδυναμίες, πάμε να δούμε τις ευκαιρίες και τις απειλές. Ευκαιρίες. Τα συγκριτικά με άλλους κλάδους χαμηλά διαφημιστικά κονδύλια επιτρέπουν την ανάπτυξη ενεργειών marketing. Η χρήση των ανατυχών ως βασική πρώτη ύλη στην παρασκευή δεσμάτων και εταιρεών. Η χαμηλή ετήσια κατακεφαλή κατανάλωση στη χώρα μας αφήνει πολλά περιθώρια για ανάπτυξη. Η ραγδαία ανάπτυξη του γρήγορου και έτοιμου φαγητού λόγω του συνεχώς αυξανόμενου αριθμού εργαζομένων γυναικών και της έλλειψης χρόνου για παρασκευή σπιτικού φαγητού. Η χρήση του ίδιου υπάρχοντος πελατολογίου και δικτύου διανομής για την εμπορία άλλων συναφών με τα αλλατικά προϊόντα, όπως τυριά, σαλάτες, είδη, ντελικατέσες κλπ. Οι απειλές τώρα είναι η μεγάλη ελαστικότητα που παρουσιάζει η ζήτηση των αντρικών και η χαμηλή κατακεφαλή κατανάλωση έως 6-7 κιλά ετησίως της χώρας μας σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, 20 κιλά ετησίως. Η συνεχώς μεγαλύτερη δύναμη που διαθέτουν τα σημεία πόλης μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ και χρήση εκβιαστικής πολιτικής κατά τη συνεργασία με τους παραγωγούς, εξασφαλίζοντας μεγάλες εκπτώσεις και πιστώσεις, περιορίζοντας έτσι τα περιθώρια κέρδους τους. Επίσης, ο έλεγχος των ψυγείων και της τελικής επιλογής απόφασης αγοράς του καταναλωτή. Η δυναμική εισόδηση των προϊόντων που πρevia label στον χώρο των αλλατικών. Λοιπόν, αυτή ήταν η SWOT ανάλυση. Προσπάθησα να το κάνουμε όσο πιο απλή γίνεται, γιατί έχει πάρα πολλές έννοιες οι οποίες είναι λίγο δυσνόητες. Αλλά αυτό που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία είναι να ξέρετε ότι για να μπορέσουμε να κάνουμε μια τέτοια ανάπτυξη, θα πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά την επιχείρησή μας, τα προϊόντα μας, τον ανταγωνισμό και τον κλάδο και το οικονομικό περιβάλλον στο οποίο λειτουργούμε. Δηλαδή, στην Ελλάδα πρέπει να ξέρουμε να μπορούμε να προβλέψουμε, βέβαια τον πόλεμο δεν μπορούσαμε να το προβλέψουμε, αλλά εντάξει, αυτό είναι όσον αφορά τη SWOT ανάλυση. Κάνοντας και τη SWOT ανάλυση, πάμε τώρα να φτιάξουμε το marketing plan, που θα πούμε μερικά πράγματα για το marketing plan.
Πού είναι το marketing plan? Λοιπόν, τώρα θα δούμε πώς σχεδιάζουμε ένα marketing plan, που είναι κομμάτι του business plan, έτσι. Η ενότητα είναι το business plan. Εδώ έχουμε τις υποενότητες που παρουσιάζουμε σήμερα, η SWOT ανάλυση και το marketing plan, που είναι βασικά στοιχεία για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα σωστό επιχειρηματικό σχέδιο. Λοιπόν, στόχοι και στρατηγική του marketing. Ποιοι είναι οι στόχοι του marketing? Είναι οι αγορές, τα προϊόντα, οι υπηρεσίες και οι παράμετροι του marketing. Οι στόχοι αυτοί πρέπει να καθορίζονται με ακρίβεια, αφού πρώτα μελετηθούν προσεκτικά τα δεδομένα κάθε επιχείρησης, καθώς και οι συνθήκες του περιβάλλοντος. Είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι πρέπει να γνωρίζουμε πάρα πολύ για να μπορούμε να κάνουμε και marketing plan και SWOT ανάλυση και marketing plan και εν πάση περιπτώσει ένα ολοκληρωμένο και σωστό επιχειρησιακό σχέδιο, επιχειρηματικό σχέδιο. Θα πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά, όπως ξαναλέμε, την επιχείρησή μας, τα προϊόντα μας, τις υπηρεσίες μας, οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει πουλάμε. Να γνωρίζουμε πολύ καλά ποιοι είναι οι ανταγωνιστές μας και να μην ψάχνουμε σε λάθος χώρους και τι συμβαίνει στον κλάδο και γενικότερα στο οικονομικό περιβάλλον. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά παραδείγματα στόχων marketing? Είναι η ανάπτυξη μιας αγοράς, η αύξηση των πωλήσεων, η βελτίωση του μεριδίου της αγοράς, η αύξηση της διείσδυσης ενός προϊόντος ή υπηρεσίας στα νοικοκυριά της επιχειρήσης, η επέκταση της διανομής, η αύξηση της συχνότητας που χρησιμοποιείται ένα προϊόν ή μια υπηρεσία, η αύξηση του βαθμού γνωρίσματος ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας, η βελτίωση της κερδοφορίας. Και θέλουμε οπωσδήποτε να δίνουμε μεγάλη προσοχή όταν καθορίζουμε τους στόχους, οι οποίοι πρέπει να είναι πραγματικοί και όχι εκτιμήσεις μόνο και προβλέψεις, και θα πούμε τι είναι αυτό. Θα πούμε, οι στόχοι εκφράζουν το επιδιωκόμενο αποτέλεσμα που πρέπει να επιτευχθεί. Οι εκτιμήσεις εκφράζουν αυτό που αναμένεται να συμβεί στο μέλλον με μεγάλες πιθανότητες. Και οι προβλέψεις εκφράζουν μεγέθη που χρησιμοποιούνται ως μέτρο για να διερευνηθούν οι δυνατότητες διερεύνησης ή συμπίεσης των στόχων πριν αυτοί οριστικοποιηθούν για να αναθεωρηθούν. Οι στόχοι λοιπόν πρέπει να είναι μετρήσιμοι, να είναι ελκυστικοί και ρεαλιστικοί, να καθορίζουν τον χρόνο μέσα στον οποίο πρέπει να υλοποιηθούν. Αυτά τα τρία είναι βασικά για να μπορέσουμε να καθορίσουμε στόχους. Και ειδικά ο χρόνος μέσα στον οποίο πρέπει να υλοποιηθούν είναι σημαντικός. Στρατηγική marketing. Η στρατηγική marketing εκφράζει τον τρόπο που πρέπει να λειτουργεί η επιχείρηση για να αποκτήσει πλεονεκτήματα ενάντια του ανταγωνιστών της. Η στρατηγική marketing οδηγείται από τις παρακάτω κατευθυντήριες γραμμές. Στον προσανατολισμό της εμπορικής δραστηριότητας της επιχείρησης, στα μέσα που θα χρησιμοποιήσει η επιχείρηση για να μπορέσει να διατηρήσει ή να βελτιώσει την ανταγωνιστική θέση στην αγορά, στον τρόπο που θα χρησιμοποιήσει τους διαθέσιμους πόρους για αποτελεσματικό στόχο marketing. Οι στρατηγικές επιλογές δεν είναι ίδιες για κάθε επιχείρηση. Τα βασικά στοιχεία που συνθέτουν τη στρατηγική marketing είναι κοινά για όλες τις επιχειρήσεις και είναι η παρακάτω. Ο προσδιορισμός της αγοράς που θέλει να δραστηριοποιηθεί η επιχείρηση. Αυτό πρέπει να το ξέρει η επιχείρηση. Το κοινό στόχος, ποιο είναι το target του, σε ποιους απευθύνεται δηλαδή. Ο προσδιορισμός της πηγής που θα προέρθουν οι πωλήσεις της επιχείρησης. Η διαμόρφωση του μείγματος marketing, το οποίο το μείγμα marketing είναι το προϊόν, η υπηρεσία, η τιμή του, η προώθησή του, οι διαδικασίες, το ανθρώπινο δυναμικό και το περιβάλλον. Αυτό είναι το μείγμα marketing. Αφού έχουμε καθορίσει τους επιμέρους στόχους και τη στρατηγική του marketing, ακολουθεί ο καθορισμός των στόχων και η κατάσταση της στρατηγικής για κάθε προϊόν ή υπηρεσία χωριστά της επιχείρησης. Άρα πρέπει όλα αυτά να τα κάνουμε και σε σύνολο, αλλά και ξεχωριστά για κάθε προϊόν ή υπηρεσία. Οι στόχοι αυτοί πρέπει να είναι εναρμονισμένοι με τους γενικότερους στόχους του marketing. Όταν τελειώσουμε με την παραπάνω διαδικασία, προχωράμε στην προετοιμασία του προγράμματος δράσης.
Λοιπόν, το πρόγραμμα δράσης. Η διαδικασία προετοιμασίας του προγράμματος δράσης αρχίζει με το σχεδιασμό όλων των ενεργειών που αφορά τα 4 βασικά στοιχεία του μήνυματος marketing. Το πρώτο είναι το μήνυμα marketing, που είναι το προϊόν. Τι πρέπει να κάνουμε για το προϊόν, πρέπει να το περιγράψουμε, πρέπει να δούμε τις ποιοτικές του προδιαγραφές, τα μεγέθη του, τις ποικιλίες, τη συσκευασία. Η τιμή. Βασική τιμή, προσφορές και εκτόσεις που προβλέπονται να γίνουν, η πιστωτική πολιτική. Βασική προϋπόθεση η πιστωτική πολιτική. Αυτό, οι προσφορές και εκτόσεις και η πιστωτική πολιτική καθορίζουν στο τέλος, καθορίζουν το τελικό αποτέλεσμα. Διανομή, αξιολόγηση δικτύων διανομής, επιλογή δικτύων διανομής, επιλογή σημείων πώλησης, όλη συνεργασία με δίκτυα διανομής. Διαφήμιση και προώθηση πωλήσεων. Επιλογή και προετοιμασία διαφημιστικής καμπάνιας. Ύψος διαφημιστικού προϋπολογισμού, δηλαδή τι χρήματα θα χρειαστούμε για αυτή την καμπάνια. Προετοιμασία διαφημιστικού προγράμματος. Πρόγραμμα προωθητικών ενεργειών για τους καταναλωτές, το εμπόριο και την ενδυνάμωση των πωλήσεων. Δηλαδή, οι προωθητικές ενέργειες είναι και για τους καταναλωτές, αλλά είναι και αυτούς που πουλάνε, τους ενδιάμεσους. Τη λιανική πώληση δηλαδή. Προϋπολογισμός προωθητικών ενεργειών. Για τα πάντα θέλουμε προϋπολογισμό. Θέλουμε να ξέρουμε πόσο θα μας κοστίσει όλο αυτό. Πρόγραμμα πωλήσεων. Το πρόγραμμα πωλήσεων αποτελεί τμήμα του συνολικού προγράμματος δράσης επιχείρησης και οι στόχοι της πωλήσεων αναλύονται σε ποσότητα και αξία. Εξειδικεύονται δε κατά κατηγορία προϊόντων υπηρεσιών, προϊόν υπηρεσία, κατηγορία πελατών, κατά πελάτες, συνήθως τους μεγάλους πελάτες και περιοχή πωλήσεων. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και οποιοδήποτε άλλο κριτήριο που θα εξυπηρετήσει καλύτερα το πρόγραμμα πωλήσεων. Οι στόχοι καθορίζονται σε αιτήσια βάση, αλλά διαλύονται σε τρίμηνα, μήνα κλπ. Για να μπορούμε να κάνουμε, δεν μπορούμε να βάζουμε κάποιους στόχους και να φτάνουμε στο τέλος του χρόνου για να δούμε αν έχουμε πετύχει ή όχι, τότε κάνουμε νεκροψία στο πτώμα. Θα πρέπει συνεχώς να τους ελέγχουμε αν υλοποιούνται και να κάνουμε διορθωτικές κινήσεις αν δεν υπάρχουν, αν δεν τους επιτυγχάνουμε. Χρονικός προγραμματισμός. Είναι αναγκαίος για κάθε πρόγραμμα δράσης. Και τι κάνουμε εδώ? Τη διάρκεια του χρόνου τοποθέτηση των προϊόντων στα σημεία πώλησης. Το χρόνο έναρξης και λήξης των προσφορών. Παραδείγματος χάρη, τώρα οι προσφορές έχουν καθοριστεί και από την πολιτεία. Λέει, ας υποθέσουμε τώρα το Φεβρουάριο, από 15 Ιανουαρίου μέχρι τέλος Φεβρουαρίου έχουμε εκτόσεις. Λέω παράδειγμα, χειμερινές εκτόσεις. Το χρόνο έναρξης και λήξης προβολής στα σημεία πώλησης. Το χρόνο έναρξης και λήξης άλλων προωθητικών ενεργειών, το χρόνο έναρξης και λήξης της διαφημιστικής μας καμπάνιας. Άρα αυτά όλα που είπαμε πρέπει να τα βάλουμε και στον χρόνο επάνω. Τώρα πρέπει να σχεδιάσουμε τον προϋπολογισμό. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν για να σχεδιάσουμε τον προϋπολογισμό του προγράμματος του marketing? Πρέπει να βάλουμε ποια είναι η αξία των προβλεπωμένων πωλήσεων. Η προβλεπόμενη μέση τιμή πώλησης αναμονάδα προϊόντος ή υπηρεσίας. Το προϋπολογιστικό κόστος πολυθέτων. Σημαντικός παράγοντας, ο οποίος από αυτό προκαθορίζεται και το αποτέλεσμα. Τα έξοδα διαφήμισης, προβολής και λοιπά έξοδα πωλήσεων. Τα έξοδα έρευνας αγοράς, άλλα έξοδα που βαρύνουν το marketing και τις πωλήσεις, το λειτουργικό αποτέλεσμα κάθε προϊόντος ή υπηρεσίας. Λοιπόν, πώς τώρα συντάσσουμε ένα πρόγραμμα marketing? Λοιπόν, η δομή του προγράμματος. Καταρχάς έχουμε μια εισαγωγή, η οποία είναι συνεπτική παρουσίαση του προγράμματος. Μετά έχουμε τον κορμό, που περιγράφουμε τα προϊόντα της υπηρεσίας, την περιγραφή των χαρακτηριστικών της αγοράς, δηλαδή περιγράφουμε τα χαρακτηριστικά της αγοράς. Εδώ κάνουμε ανάλυση του ανταγωνισμού, ποιος πραγματικά είναι ο ανταγωνιστής μας, τη στρατηγική μας, το πρόγραμμα δράσης, τα αναμενόμενα αποτελέσματα, το χρονοπρόγραμμα για τον προϋπολογισμό. Και στα παραρτήματα βάζουμε αναλυτικούς πίνακες και διαγράμματα, γιατί δεν μπορούμε, αν τα βάλουμε στον κυρίως κορμό, θα κουραστεί πάρα πολύ αυτός που θέλει να διαβάσει και να πάρει κάποιες αποφάσεις από το εδώ. Άρα, αν θέλει να δει κάτι πιο αναλυτικό, πηγαίνει στο παράρτημα. Συνοπτική παρουσίαση. Για να δούμε λοιπόν εδώ στη συνοπτική παρουσίαση τι έχουμε. Τα κύρια χαρακτηριστικά των προϊόντων υπηρεσιών για τα οποία γίνεται το πρόγραμμα. Τα στοιχεία διαφοροποίησης από τον ανταγωνισμό. Δηλαδή, ποια είναι τα στοιχεία αυτά που θα μας διαφοροποιήσουν από τον ανταγωνισμό? Τους επιχειρηματικούς στόχους, τη στρατηγική, τα αναμενόμενα αποτελέσματα.
Η συνοπτική παρουσίαση του προγράμματος market προετοιμάζει τον αναγνώστη για την αναλυτική παρουσίαση του προγράμματος. Για να πετύχει το σκοπό της λοιπόν αυτόν, για να μην κουράσει δηλαδή, να είναι σύντομη, περιεκτική και απόλυτα κατανοητή. Να μην αποπροσανατολίζει τον αναγνώστη από τον πραγματικό στόχο του προγράμματος. Συνοπτική παρουσίαση πρέπει να αναφέρεται το χρονικό διάστημα που καλύπτει το συγκεκριμένο πρόγραμμα, για πόσο είναι, για ποιο χρονικό διάστημα έχει γίνει αυτό το πλάνο marketing, τη συσχέτιση του συγκεκριμένου προγράμματος με άλλα. Λοιπόν, όταν κάνουμε την περιγραφή του προϊόντος, τι πρέπει να γράψουμε εδώ αναλυτικά? Τα φυσικά και λειτουργικά χαρακτηριστικά του προϊόντος της υπηρεσίας. Το όφελος που προσφέρει στους χρήστες. Επίσης, πρέπει να αναφέρουμε τη διαχρονική εξέλιξη των πωλήσεων, το μερίδιο της αγοράς, τα οικονομικά αποτελέσματα και τη μελλοντική πορεία του προϊόντος της υπηρεσίας. Αυτά, το μερίδιο αγοράς, τα οικονομικά αποτέλεσματα και τη μελλοντική πορεία του προϊόντος, θα τα δούμε και παρακάτω σε μεγαλύτερη ανάλυση. Τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα της αγοράς. Εδώ λοιπόν πρέπει να περιγράψουμε τη δομή και το μέγεθος σε ποσότητα και αξία της τάσης της αγοράς, καθώς και τις γενικότερες συνθήκες που επικρατούν στον κλάδο που θα δραστηριοποιείται η επιχείρηση. Άρα είναι αυτό που σας είπα από την αρχή, ότι πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά όχι μόνο την επιχείρηση δική μας, τους ανταγωνιστές, τον κλάδο και το γενικότερο οικονομικό περιβάλλον. Για τη δομή, το μέγεθος και τις τάσεις της αγοράς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πίνακες και διαγράμματα. Σε κάθε πίνακα ή διάγραμμα πρέπει να βάζουμε και ένα σύντομο και επεξηγηματικό σχόλιο. Τι είναι αυτό που βλέπουμε? Η αγορά στόχος μπορεί να αποτελείται από φυσικά πρόσωπα ή επιχειρήσεις. Εάν πρόκειται για φυσικά πρόσωπα, πρέπει να περιγράψουμε τα χαρακτηριστικά τους, τα οποία είναι κοινωνικά, δημογραφικά, οικονομικά, ηλικιακά και αναφύλου. Εάν πρόκειται για επιχειρήσεις, πρέπει να περιγράψουμε το μέγεθός της, τον τόπο λειτουργίας της, το είδος της δραστηριότητάς της, ποιοι παίρνουν τις αποφάσεις για την αγορά του προϊόντος και τα χαρακτηριστικά τους. Να ξέρετε πάντα ότι πάντα πρέπει να μιλάμε με αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις και όχι με άλλους. Γιατί αν μιλήσουμε με άλλους, δεν θα έχουμε αποτέλεσμα. Ανάλυση του ανταγωνισμού. Πρέπει να δούμε τους ανταγωνιστές και να περιγράψουμε τις δραστηριότητες τους, τα ισχυρά σημεία τους, τις αδυναμίες τους, τα χαρακτηριστικά προϊόντα τους που ανταγωνίζουν τα δικά μας. Επίσης, πρέπει να βάλουμε οποιαδήποτε πληροφορία γνωρίζουμε για τη στρατηγική τους και τους στόχους τους. Αυτά όμως τα 4 που σας είπα είναι βασικά ότι πρέπει να γνωρίζουμε. Γιατί αν δεν τα γνωρίζουμε αυτά, δεν θα μπορούμε να δούμε τι κάνει ο ανταγωνισμός. Η διατύπωση της στρατηγικής του marketing. Η διατύπωση στρατηγικής πρέπει να γίνει με ένα σαφές και συγκροτημένο κείμενο. Ενδεικτικά ο τρόπος διατύπωσης στρατηγικής. Αγορά στόχος. Παραδείγματος χάρη, το κοινό που απευθύνουν τα προϊόντα μας είναι παιδεία ηλικίας από 7 έως 15 χρονών. Όλων των κοινωνικών και οικονομικών τάξεων. Αυτό είναι η αγορά στόχος. Πού στοχεύουμε, δηλαδή. Η τιμή. Οι τιμές των προϊόντων μας είναι στην κατηγορία των φθηνών και είναι στο ίδιο επίπεδο των εισαγωμένων από την Κίνα. Σημαντικός παράγοντας η τιμή. Διανομή. Τα προϊόντα μας θα τοποθετηθούν σε μεσαίου μεγέθους καταστήματα, σε όλες τις πρωτεύουσες των νομών, καθώς και σε μεγάλες ελληνικές πόλεις. Διαφήμιση. Θα σχεδιαστεί μια διαφημιστική καμπάνια σε περιοδικά και τηλεόραση. Θα επενδύσουμε σε αξία το 2% των πωλήσεων. Άρα τι λέμε εδώ, ότι το 2% των πωλήσεων θα το δώσουμε σε διαφήμιση. Προώθηση πωλήσεων. Θα κάνουμε εξειδικευμένες προωθητικές ενέργειες σε συγκεκριμένα σημεία πώλησης. Σχεδιασμός και ανάπτυξη. Θα ενισχύσουμε το τμήμα σχεδιασμού των προϊόντων μας τόσο με νέα εξειδικευμένα στελέχη, όσο και με τελευταία τεχνολογία εξοπλισμό. Έρευνα αγοράς. Θα κάνουμε σε τακτά χρονικά διαστήματα έρευνα αγοράς για πληροφορίες σχετικά με την αποδοχή των προϊόντων μας στην αγορά. Περιγραφή του προγράμματος δράσης. Όλες τις ενέργειες που περιλαμβάνονται στο πρόγραμμα δράσης πρέπει να τις περιγράψουμε λεπτομερώς. Ανάπτυξη του προϊόντος ή της υπηρεσίας. Περιγράφουμε την αλλαγή, την βελτίωση της ποιότητας, τη σύνθεση, τη συσκευασία του προϊόντος. Διαμόρφωση τιμής. Μείωση αύξηση τιμής, εκτόσεις προσφορές. Βελτίωση διανομής. Είσοδος σε νέα κανάλια διανομής. Διαφήμιση. Αναφέρουμε τα προϊόντα των προϊόντων ή ολόκληρη την επιχείρηση. Στόχος των διαφημιστικών ενεργειών. Ποιος είναι ο στόχος που κάνουμε αυτές τις ενέργειες? Το είδος κατά τη διάρκεια της διαφημιστικής καμπάνιας, τα διαφημιστικά μέσα που θα χρησιμοποιήσουμε,
τα αναμενόμενα αποτελέσματα των ενεργειών μας. Προώθηση πωλήσεων. Λέμε ότι πολλές φορές οι προώθησεις πωλήσεων δεν μπορούν να περιγραφούν με ακρίβεια λόγω της μορφής τους, των χρονικών ή τοπικών περιορισμών ή από άλλες αιτίες. Συνήθως περιγράφουμε προβολές στα σημεία πώλησης, διανομή φυλαδίων, δειγμάτων κλπ. Η προβολή θα γίνει μέσα από τις δημόσιες σχέσεις και τη δημοσιότητα. Έρευνα αγοράς, στόχος έρευνας, ο τρόπος έρευνας, το χρόνο διεξαγωγής της έρευνας. Αυτά είναι βασικά στοιχεία για να ξέρουμε για την έρευνα αγοράς που πρέπει να γνωρίζουμε. Σχεδιασμός του προγράμματος πωλήσεων. Πρέπει να περιγράψουμε τις βασικές κατευθύνσεις που θα ακολουθήσουν οι πωλήσεις για να πετύχουν τους στόχους τους. Δηλαδή, το είδος των πελατών, περιοχές που πρέπει οι πολιτές να δραστηριοποιηθούν, βασιστικοί στόχοι των πωλήσεων. Πρέπει όλα αυτά να δουν σε αναλυτικούς πίνακες. Χρονοδιάγραμμα ενεργειών. Εδώ έχουμε ένα πίνακα, ένα διάγραμμα Gantt στην ουσία είναι, το οποίο είναι ετήσιο, από ό,τι βλέπετε από το 12ο και γράφουμε την περιγραφή της ενέργειας, το τι θα κάνουμε δηλαδή και σε ποιο χρόνο θα το κάνουμε. Απλό διάγραμμα. Ο προϋπολογισμός marketing. Στο τμήμα αυτό του προγράμματος πρέπει να βάλουμε πίνακες που θα απεικονίζουμε με αριθμούς τις προβλεπόμενες πωλήσεις, τις προβλεπόμενες δαπάνες για κάθε διαφορετική ενέργεια, τα αναμενόμενα οικονομικά αποτελέσματα. Δηλαδή, έχουμε βασικά ένα πίνακα που είναι σαν τα αποτελέσματα χρήσεως και ο οποίος φτάνει μέχρι το λειτουργικό αποτέλεσμα. Πωλήσεις μείον κόστος πολυθέντων μας δίνει το μεικτό κέρδος. Αφαιρούμε τα έξοδα διαφήμισης, τα έξοδα προώθησης πωλήσεων, τα λοιπά έξοδα marketing και βγάζουμε το σύνολο έξοδα marketing. Έχουμε τα αποτελέσματα προεξόδων διοίκησης και γενικών εξόδων. Τα έξοδα διοίκησης και γενικά έξοδα ποια είναι και βγάζουμε το λειτουργικό αποτέλεσμα. Αυτός είναι ο προϋπολογισμός marketing, ένας απλός πίνακας, ο οποίος είναι οπωσδήποτε αναγκαίος. Οι πίνακες του πλάνου marketing. Η ονομασία προϊόντος είναι ένα σύμβολο που δηλώνει ένα προϊόν. Ένα επιτυχημένο όνομα δηλώνει ότι το προϊόν έχει ουσιαστικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Η γνώση του ονόματος και η ευκολία ανάκτησης του στη μνήμη του καταναλωτή αποτελεί ένα από τους κύριους προσδιοριστικούς παράγοντες της επιτυχίας ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας. Συνεπώς, αποτελεί σημαντικό περιουσιακό στοιχείο για την επιχείρηση. Δηλαδή, τώρα, όσον αφορά το όνομα, οι ψεύτικες ονομασίες των προϊόντων δεν συγχέονται με τις αυθεντικές ονομασίες. Διότι οι πελάτες πιστεύουν ότι τα αυθεντικά ονόματα παρέχουν επιπλέον αξία στο προϊόν, όπως ότι είναι αξιόπιστο, ότι είναι το καλύτερο, είναι κάτι που τους ταιριάζει καλύτερα, έχει σχεδιαστεί ειδικά για αυτούς. Γι' αυτό βλέπουμε σε πάρα πολλά προϊόντα ότι έχουν ονόματα. Παραδείγματος χάρη η Mercedes έχει την Glass, τα άλλα αυτοκίνητα έχουν διάφορα άλλα ονόματα, ανάλογα με την προωθητική ενέργεια που θέλουν να κάνουν και στο που απευθύνονται. Είναι σημαντικό, παραδείγματος χάρη μπορώ να θυμηθώ, ας υποθέσουμε το Nike Air, το παπούτσι το οποίο διαφήμιζε ο Jordan, το οποίο ήταν ένα συγκεκριμένο προϊόν που είχε το συγκεκριμένο όνομα. Και όλοι οι πελάτες πηγαίνουν και το ζητάγανε με αυτό το όνομα. Λοιπόν, κάνουμε τώρα ένα παράδειγμα για μια εταιρεία ΑΒΕ που είναι αυτή που είπαμε με την αλαντοβιομηχανία. Τα προϊόντα που παράγει και πουλάει η εταιρεία ορίζονται ως προϊόντα αλαντοποιίας και είναι προϊόντα που έχουν υποστεί ειδική τεχνολογική επεξεργασία και παρασκευάζονται από κρέαση και βρώσιμα παραπροϊόντα κρέατος, στα οποία μπορεί να προσθεθούν πρώτες βοηθητικές και πρόσθετες ύλες και τα οποία μπορεί να είναι ή όχι ενθηκευμένα σε φυσικά ή τεχνικά περιβήματα ή να διατίθενται σε αυτοτελή κομμάτια. Τα προϊόντα που παράγει και πουλάει η εταιρεία ΑΒΕ είναι επώνυμα και αναγνωρίσιμα από τον καταναλωτή πελάτη. Τα προϊόντα αυτά είναι λουκάνικο κοριάτικο, πρόκειται για προϊόν το περιγράφει, το οποίο μέσω ειδικής θερμικής επεξεργασίας προκαλεί πήξη των πρωτεϊνών μέχρι το κέντρο της μάσας, διακινείται με την ονομασία λουκ. Ζαμπόν από μπούτι, πρόκειται για προϊόν το οποίο μέσω ειδικής θερμικής επεξεργασίας προκαλεί πήξη των πρωτεϊνών μέχρι το κέντρο της μάσας, διακινείται με την ονομασία ζαμπ. Σαλάμι αέρινος, πρόκειται για προϊόν ορίμανσης. Η παραγωγική του διαδικασία περιλαμβάνει την εθήκευση αυτών σε φυσικές ή τεχνητές θήκες, καθώς και την αφυδάτωση, ορίμανση και πιθανόν και το κάπνισμα αυτών.
περιεκτικότητά του σε λίπος δεν πρέπει να υπερβαίνει το 45%. Διακίνημα της ονομασίας ΣΑΝ. Παράδειγμα είναι αυτό, έτσι. Πολλής τελευταίας τριετίας. Άρα εδώ τι έχουμε, πρέπει να έχουμε ιστορικά στοιχεία. Πάντα παίρνουμε τα τελευταία 2 με 3 χρόνια. Εδώ έχουμε τα 3 χρόνια, έχουμε το -2, -1 και τάφ 0 είναι το τελευταίο χρόνο, που από εκεί και μετά αρχίζει κάνουμε το επιχειρηματικό σχέδιο, που θα είναι οι 3ετές, οι 5ετές, οι 10ετές, ανάλογα με τη μορφή του προϊόντος ή της υπηρεσίας. Άρα λοιπόν εδώ τι έχουμε, παραδείγματος χάρη το λουκάνικο το χωριάτικο, έχουμε την ποσότητα σε κιλά, στη μονάδα μέτρησής τους δηλαδή, στην αξία τους, και τι μεταβολή έχουμε στην ποσότητα από έτος σε έτος και τι μεταβολή έχουμε στην αξία. Και έχουμε λοιπόν από έτος σε έτος και έχουμε και την συνολική μεταβολή από το ΤΑΦ 0 στο ΤΑΦ 2 στο ΤΑΦ 0, και βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ στην ποσότητα έχουμε 14 και 55% και στην αξία έχουμε 18 και 37%. Αντίστοιχα στο ζαμπόν έχουμε 26 και 32 και 33 και 33 μεταβολή. Στο σαλάμι αέρος έχουμε 25 και 33, 28 και 54. Και στο σύνολο λοιπόν έχουμε το 20 και 37 και 26 και 16. Αυτός είναι σημαντικός πίνακας για να μπορέσουμε να χτίσουμε πάνω σε αυτό. Άρα λοιπόν εδώ λέμε οι συνολικές πωλήσεις της εταιρείας, περιγράφουμε λοιπόν, τις τελευταίες τριετίες, όπως φαίνεται στον πίνακα 2, αυξάνονται από έτος σε έτος, παρουσιάζοντας μεσοσταθμική μεταβολή στην ποσότητα 20,4 και στην αξία 26,1. Ειδικότερα για κάθε προϊόν μεσοσταθμική είναι λουκάνικο στην ποσότητα 14,6, αξία 18,4, στο ζαμπόν 26,3 και αξία 33,3 και στο σαλάμι στην ποσότητα 25,3 και στην αξία 28,5%. Αυτό το πίνακα δηλαδή που έχουμε κάνει, κάνουμε και μια περιγραφή για να περιγράψουμε αυτά που βλέπουμε στον πίνακα. Τώρα λοιπόν έχουμε ένα σημαντικό πίνακα που πρέπει να το οπωσδήποτε, χωρίς αυτόν δεν μπορούμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Δηλαδή, ποιο είναι το μερίδιο της αγοράς για κάθε προϊόν ξεχωριστά. Εμείς λοιπόν, όσον αφορά την αγορά, βλέπουμε λοιπόν το λουκάνικο το χωριάτικο ξεκινάει με 35,11 και πέφτει στο 32,46 στο τελευταίο έτος. Το ζαμπόν από αμπούτι πάλι έχει πέσει στο 28 και 57. Το σαλάμι αέρος αντίθετα βλέπουμε ότι έχει αυξηθεί και έχει πάει στο 41,30 το μερίδιο. Και στο σύνολο από 33 και 74 έχουμε πέσει στο 32 και 79 στο ΤΑΦ 0. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα στοιχεία, γι' αυτό πρέπει να γνωρίζουμε οπωσδήποτε στην αγορά που κινούμαστε ποιο είναι το μερίδιο που έχουμε. Γιατί αν δεν το γνωρίζουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε κανένα πλάνο να χτυπήσουμε τον ανταγωνισμό και να μπούμε σε νέες αγορές. Τα οικονομικά αποτελέσματα της τελευταίας τριετίας είναι τα αποτελέσματα κρίσης και επιλεγμένοι αριθμοδείκτες. Πρέπει να γίνει και αξιολόγηση πως τα κέρδη προφόρων αυξάνονται και μεσοσταθμικά αυξήθηκαν κατά 29%, ας υποθέσουμε. Η επιχείρηση αυξάνει τη γενική ρευστότητά της από έτος σε έτος και από 1,55 έφτασε στο 1,75. Θα πούμε παρακάτω για αυτά τώρα. Να, εδώ. Αυτά είναι τα αποτελέσματα κρίσης της τελευταίας τριετίας που έχουμε τις πωλήσεις, το κόστος πολυθέντων, το μεικτό κέρδος, τις δαπάνες marketing, αποτελέσματα προλειτουργικών δαπανών, αποτελέσματα λειτουργικών κλπ. Λειτουργικές δαπάνες, αποτελέσματα προαποσβέσεων χρηματοοικονομικών και φόρων, αυτός είναι ο EBITDA, ο λεγόμενος, και ούτω καθεξής, και φτάνουμε στα αποτελέσματα προφόρων που είναι 33 και 50 στο ΤΑΦ 2 και ανεβαίνουν στο 34 και 38 στο ΤΑΦ 0, που σημαίνει ότι έχουμε μια ανάπτυξη, από ό,τι βλέπουμε και στις πωλήσεις έχουμε μια ανάπτυξη. Λοιπόν, οι βασικοί αριθμοδείκτες. Για αυτούς τους αριθμοδείκτες, μεγαλύτερες αναλύσεις θα πάρετε από το σεμινάριο το οποίο θα ακολουθήσει μετά το Πάσχα και θα σας έρθει όσοι θέλετε να το παρακολουθήσετε και θα είναι ανάλυση των χρηματοοικονομικών καταστάσεων και μιας επιχείρησης και ο έλεγχος βιωσιμότητας της επιχείρησης. Οι βασικοί αριθμοδείκτες εδώ που μας ενδιαφέρουν είναι η απόδοση των πωλήσεων, χωρίς αποσβέσεις και χρηματοοικονομικά. Το μεικτό κέρδος, χωρίς τις αποσβέσεις. Το καθαρό κέρδος προφέρων, χωρίς αποσβέσεις, δηλαδή δεν έχουμε βγάλει τις αποσβέσεις από μέσα. Απόδοση ενεργητικού
η απόδοση των ιδίων κεφαλαίων, η αποδοτικότητα των απασχολημένων κεφαλαίων, η σχέση ξένα προσίδια και η γενική ρευστότητα. Να πούμε λοιπόν κάτι για την γενική ρευστότητα, που όλοι είναι οι δείκτες σημαντικοί, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχουμε επιλέξει τη γενική ρευστότητα, διότι μιλάμε για μια βιομηχανική μονάδα, η οποία βιομηχανική μονάδα έχει και αποθέματα. Άρα λοιπόν η γενική ρευστότητα, έχουμε τη γενική ρευστότητα και την άμεση ρευστότητα, και η διαφορά μεταξύ γενικής ρευστότητας και άμεσης ρευστότητας είναι τα αποθέματα. Η μέγιστη γενική ρευστότητα είναι το κυκλοφορούν ενεργητικό για τις βραχυπρόθεσμες υποχρεώσεις. Η δε άμεση ρευστότητα είναι το κυκλοφορούν μείον τα αποθέματα δια των βραχυπρόθεσμων υποχρεώσεων. Είναι πάρα πολύ σημαντικός δείκτης αυτόν και πάρα πολύ τον ελέγχουν παντού αυτό το δείκτη, και οι τράπεζες και οι επενδυτές, οι πάντες ελέγχουν αυτό το δείκτη. Λοιπόν, οι πελάτες, να δούμε τα ωφέλη τώρα. Οι πελάτες αγοράζουν προϊόντα και υπηρεσίες γιατί προσπαθούν να αποκτήσουν ασύλλον ωφελών που επιθυμούν. Οι προμηθευτές προϊόντων και υπηρεσιών πρέπει να γνωρίζουν ότι τα αγαθά που προσφέρουν είναι εμπορεύσιμα μόνο εφόσον προσφέρουν τα ωφέλη που απαιτεί ο πελάτης. Και εφόσον ο πελάτης θεωρεί καλή σε σύγκριση με τις άλλες πιθανές επιλογές για την ικανοποίηση των προσδοκιών του. Δηλαδή, συνηθισμένα ωφέλη. Πρόκειται για ωφέλη που παρέχονται από το αγαθό, αλλά δεν είναι μοναδικά. Τα εταιρικά ωφέλη. Τα εταιρικά ωφέλη αποτελούν έναν τρόπο για διαφοροποίηση των προϊόντων και υπηρεσιών της επιχείρησής σας από αυτά των ανταγωνιστών σας, ακόμα και αν μοιάζουν με όλα τα άλλα. Και τα διαφορετικά ωφέλη πρόκειται για ωφέλη που παρέχουν μόνο τα προϊόντα ή οι υπηρεσίες σας, αυτά προσφέρουν στις επιχειρήσεις το συγκροτικό πλεονέκτημα. Αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτή η ανάλυση. Στοιχεία έρευνας των προϊόντων και υπηρεσιών σε σχέση με τους πελάτες. Έχουμε 4 στήλες. Η μία είναι η απήχηση στον πελάτη. Παραδείγματος χάρη, ποια θέματα ενδιαφέρουν ιδιαίτερα στον πελάτη, παραδείγματος χάρη το κόστος, η ασφάλεια κλπ. Τα χαρακτηριστικά. Ποια χαρακτηριστικά του προϊόντος ή υπηρεσίας απευθύνονται καλύτερα στα θέματα αυτά, πώς λειτουργούν, τα πλεονεκτήματα. Ποια πλεονεκτήματα παρέχουν τα χαρακτηριστικά αυτά, παραδείγματος χάρη, τι κάνουν για τον πελάτη. Ωφέλη. Πώς μπορούν να εκφραστούν τα υλικά ωφέλη ώστε να υπάρξει μεγάλη απήχηση στον πελάτη, δηλαδή τι παίρνει ο πελάτης που το χρειάζεται. Τι αποδείξεις μπορούν να παρουσιαστούν ώστε να υποστηρίξουν το όφελος και να δείξουν ότι μπορεί να επιτευχθεί. Αυτά είναι κάποια ερωτήματα που πρέπει να απαντηθούν σε αυτές τις στήλες. Μεθοδολογία ελέγχου πελατών για την επιχείρησή σας. Επιλέγω το προϊόν ή την υπηρεσία και εντοπίζω. Αυτό γίνεται κατά προϊόν. Μετά, όταν επιλέγουμε τους πελάτες, μετά βλέπουμε και τι προϊόντα διακινούνται μέσα αυτών των πελατών. Επιλέγω τους κυριότερους πελάτες. Τα χαρακτηριστικά που έχουν τη μεγαλύτερη απήχηση στον πελάτη, τα ωφέλη κάθε χαρακτηριστικού για τον πελάτη, ποια από αυτά τα ωφέλη είναι διαφορικά ωφέλη, δηλαδή ωφέλη που δεν υπάρχουν ή προσφέρονται από τους κυριότερους ανταγωνιστές μας. Εάν δεν μπορούμε να βρούμε κάποια διαφορικά ωφέλη, με ποιους τρόπους θα μπορούσαμε να αναπτύξουμε κάποια, αυτά που εντοπίσαμε θα μπορέσουμε να τα βελτιώσουμε. Εντοπίζονται τα κυριότερα τμήματά μας στην αγορά. Όσο μεγαλύτερα ωφέλη προσφέρουν τα προϊόντα ή υπηρεσίες μιας επιχείρησης στους πελάτες της, και όσο περισσότερο ανταποκρίνουν τις ανάγκες, τόσο πιο ανταγωνιστικά θα είναι στην αγορά. Παρακάτω έχουμε τη διαδικασία που καθορίζουμε τα ωφέλη. Αναλύουμε τα ωφέλη των προϊόντων. Λοιπόν, έχουμε ένα πίνακα εδώ που μας δείχνει το προϊόν, είναι κατά προϊόν αυτό. Έχουμε τα μεγάλα ωφέλη που έχουμε ένα βαθμό από 1 έως 10. Βαθμό 1 έως 6 στα μεσαία ωφέλη, βαθμό 1 έως 3 στα μικρότερα ωφέλη. Εδώ έχουμε ένα σύνολο, κατάταξη και σημείωση κλπ. Θα δούμε από κάτω πώς γίνεται αυτό. Κατασκευάζουμε ένα κατάλογο με ωφέλη που αναζητούν οι πελάτες μας από τα προϊόντα υπηρεσίας μας. Παραδείγματος χάρη, ένα τέτοιο κατάλογο μπορεί να περιλαμβάνει επώνυμο προϊόν ή υπηρεσία, καλή συγκριτική τιμή, εικόνα φημισμένης επιχείρησης, καλή απόδοση, γρήγορη παράδοση, καλή ποιότητα, μοντέρνο, αξιοπιστία, ασφάλεια, ευκολία αγοράς. Λοιπόν, επιλέγουμε 3 πιο σημαντικά ωφέλη και τα γράφουμε στις στήλες ΑΒΓ. Δηλαδή τα γράφουμε στις 3 πρώτες στήλες ΑΒΓ που είναι τα μεγάλα ωφέλη. Επιλέγουμε τα αμέσως επόμενα 3 που αναζητούν οι πελάτες και τα γράφουμε στα ΔΕΣ που είναι τα μεσαία. Έτσι. Και πάμε και στα μικρότερα ωφέλη που είναι στήλες ΑΒΓ. Είπαμε από το 1 έως 10, στήλες ΔΕ βαθμολογούμε από το 1 έως 6 και ζ ή τα θ βαθμολογούμε από το 1 έως 3. Προσθέτουμε τους βαθμούς οριζόντια
κατάταξη, αρχίζοντας σε μεγαλύτερη βαθμολογία, βάζουμε τον αριθμό 1 και ανεβαίνει. Σημειώσεις, παρατηρήσεις, σχόλια. Γράφουμε διάφορες παρατηρήσεις, σχόλια για κάθε προϊόν, για τις ιδιαίτερες αδυναμίες, παραδείγματος χάρη πολύ σχετικές με τον οργανισμό. Η ανάλυση αυτή δίνει τη δυνατότητα σε μια επιχείρηση να δει πού χρειάζεται βελτιώσει στο περιβάλλον του προϊόντος ώστε να γίνει αποδοτικό. Τώρα έχουμε μπει στην καρδιά της ανάπτυξης. Λοιπόν, ένας άλλος σημαντικό γράφημα που βλέπουμε εδώ είναι ο κύκλος ζωής ενός προϊόντος που υπολογίζεται είτε σε ποσότητα είτε σε αξία. Εγώ λέω ότι θα πρέπει να υπολογίζεται και στα δύο. Και για τα δύο, και για αξία και για ποσότητα. Λοιπόν, έχουμε τα διάφορα στάδια που βλέπουμε ότι είναι η εισαγωγή. Είναι η εισαγωγή που εισάγεται το προϊόν. Από κάτω έχουμε τις πωλήσεις. Στην δεξιά, στην κάθετη στήλη και στην οριζόντια έχουμε τον χρόνο. Η εισαγωγή, η ανάπτυξη, στον χρόνο που αναπτύσσεται, δηλαδή στην ωριμότητα, πότε έφτασε σε ωριμότητα, στον κορεσμό και βλέπουμε αρχίζει να πέφτει πια η καμπύλη και να φτάνουμε στην παρακμή. Αυτός είναι ο κύκλος ζωής κάθε προϊόντος που πρέπει να τον ξέρουμε και πάντα να τον φτιάχνουμε. Λοιπόν, κάθε φάση του κύκλου ζωής απαιτεί διαφορετικούς χειρισμούς από τη διοίκηση. Οι φάσεις του κύκλου ζωής επιδρούν στα στοιχεία marketing, στο μείγμα marketing και στους στόχους marketing. Πάμε να δούμε η επίδραση στα στοιχεία marketing. Στοιχεία marketing εδώ έχουμε βάλει πωλήσεις, κόστος, κέρδη και ανταγωνιστές. Εισαγωγή μικρές, μεγάλο, ανύπαρκτα, λίγητα. Παραδείγματος χάρη, όταν μπαίνει ένα προϊόν, εισάγεται ένα καινούργιο προϊόν στην αγορά, οι πωλήσεις στην αρχή θα είναι μικρές. Το κόστος θα είναι μεγάλο, τα κέρδη θα είναι ανύπαρκτα και οι ανταγωνιστές λίγοι. Μετά, η ανάπτυξη. Θα έχουμε αύξηση των πωλήσεων, θα έχουμε βελτιωμένο κόστος, με λογική αύξηση των κερδών και κάποιοι ανταγωνιστές θα αυξάνουν. Ο κορεσμός, η κορύφωση, θα έχουμε χαμηλό κόστος, μεγάλα κέρδη και πολλοί ανταγωνιστές. Στην παρακμή θα έχουμε πτώση των πωλήσεων, θα έχουμε αυξητική τάση στο κόστος, θα μειώνονται τα κέρδη και θα μειώνονται οι ανταγωνιστές. Αυτά είναι η επίδραση στα στοιχεία marketing του κύκλου ζωής. Πάμε στην επίδραση στο μείγμα marketing. Το μείγμα marketing προϊόν, τιμή, διανομή, διαφήμιση και πρόθεση πωλήσεων. Στην εισαγωγή, το προϊόν το γνωστοποιούμε, το κάνουμε γνωστό δηλαδή. Πάνω από το κόστος, η τιμή θα πρέπει να είναι πάνω από το κόστος, η διανομή θα πρέπει να επιλέξουμε τη διανομή, η διαφήμιση εισαγωγής, η προώθηση των πωλήσεων θα πρέπει να κάνουμε δυναμικές ενέργειες. Η ανάπτυξη είναι επέκταση στο προϊόν, η διείσδυση με τη τιμή, διανομή, επέκταση, διαφήμιση συνεχόμενη και προώθηση πωλήσεων λιγότερες ενέργειες. Ο κορεσμός είναι διαφοροποίηση, ανταγωνιστική τιμή, δυναμική είναι η διανομή, προβάλλονται διαφορετικά στοιχεία και έντονες ενέργειες. Και η παρακμή έχουμε μείωση, μειώνεται και η τιμή, περιορισμένη διανομή, μειώνεται και η διαφήμιση, μειωμένες δαπάνες. Και επίδραση στους στόχους marketing είναι η γνωστοποίηση της δημιουργίας, την εισαγωγή, ανάπτυξη μεγάλο μερίδιο αγοράς, κορεσμός είναι μεγιστοποίηση κερδών και παρακμή μείωση δαπάνων. Συνήθως οι επιχειρήσεις προσφέρουν μείγμα προϊόντων ή υπηρεσιών με διαφορετικό κύκλο ζωής. Κάθε επιχείρηση εκτός από τα προϊόντα ή οι υπηρεσίες που βρίσκονται στη φάση εισαγωγής ή ανάπτυξης πρέπει να έχει στο χαρτοφύλακιό της και προϊόντα που βρίσκονται στη φάση της ωριμότητας ή της παρακμής για να φέρουν αρκετά χρήματα για να μπορεί η επιχείρηση να χρηματοδοτεί τα νέα προϊόντα. Δηλαδή, εάν δεν αναπτύσσουμε συνέχεια νέα προϊόντα, κάποια στιγμή δεν θα μπορέσουμε να βάλουμε καινούργια προϊόντα στην αγορά, ώστε να έχουμε χρήματα, να πω απλά, για να μπορέσουμε να χρηματοδοτήσουμε την ανάπτυξη με νέα προϊόντα. Αυτό είναι στην ουσία αυτό. Μοντέλο ανάλυσης χαρτοφυλακίου προϊόντων είναι η γνωστή μήτρα Boston. Κατατάσσει τα προϊόντα μιας επιχείρησης σύμφωνα με την ταμιακή χρήση τους και την παραγωγή μετρητών, χρησιμοποιώντας το ρυθμό ανάπτυξης της αγοράς και το σχετικό μερίδιο αγοράς για να το τοποθετήσει σε τετραγωνική μήτρα. Έχουμε λοιπόν ρυθμό ανάπτυξης και μερίδιο αγοράς. Θυμάστε το μερίδιο αγοράς πόσο σημαντικό ήταν που το είπαμε στην αρχή. Εδώ λοιπόν είναι η μήτρα Boston, αυτό το τετράγωνα. Έχουμε από την κάθετη στήλη η ανάπτυξη αγοράς που είναι μεγάλη και μικρή και η οριζόντια που είναι το σχετικό μερίδιο αγοράς, μεγάλο και μικρό.
Και έχουμε λοιπόν βάλει εδώ, μπορούμε, η επιλογή του 10% και του 1% είναι επιλογή που έχουμε κάνει εμείς σε μια μελέτη συγκεκριμένη, αλλά μπορεί να είναι κάτι παραπάνω, δηλαδή κάποιος να βάλει 15 ή 20 ή 5 όσον αφορά την ανάπτυξη της αγοράς. Κάποιος άλλος μπορεί να βάλει 2 το μεγάλο και μικρότερο από το 2 το μικρό. Εδώ λοιπόν έχουμε επιλέξει και έχουμε βάλει 10 έχουμε λοιπόν τα αστέρια και τις αγελάδες, τις αγριόγατες και τα σκυλιά. Θα πούμε παρακάτω τι σημαίνει το ένα και τι σημαίνει το άλλο. Σχετικό μερίδιο αγοράς μεγαλύτερο το ένα και μικρότερο. Ο ρυθμός ανάπτυξης, σε ποιο ποσοστό είναι μεγάλος ή μικρός ο ρυθμός ανάπτυξης, εξαρτάται από τις συνθήκες που αποκρατούν στην αγορά. Συνήθως ένα μέτρο καθορίζει το επίπεδο του 10%. Μπορεί να είναι και παραπάνω. Ο καθένας μπορεί να το επιλέξει ανάλογα με τις συνθήκες πάντα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι σημαίνει το καθένα από αυτά. Το αστέρι είναι μάλλον νέο προϊόν με μεγάλο μερίδιο αγοράς. Όσον αφορά την ταμιακή, είναι πολύ ή λίγο αυτοχρηματοδοτούμενο. Οι αγελάδες, προϊόντα με μεγάλο μερίδιο αγοράς, με μικρό περιθώριο για επιπλέον ανάπτυξη, αλλά με μεγάλη σταθερότητα. Παράγουν πολλά μετρητά και χρησιμοποιούν λίγα. Οι αγριόγατες, προϊόντα που προσπαθούν να εδραιώσουν τη θέση τους στην αγορά με την κατάκτηση του μεγαλύτερου μεριδίου της αγοράς. Απορροφούν αρκετά χρήματα χωρίς να είναι βέβαιο ότι θα παράγουν κέρδη. Τα σκυλιά είναι προϊόντα με μικρό μερίδιο αγοράς, δεν έχουν μέλλον και καταναλώνουν χρήματα, είναι υποψήφια για κατάργηση. Όλα αυτά έχουν σχέση και με το κύκλο ζωής του προϊόντος. Ακριβώς αυτό είναι, που τα σκυλιά είναι στην ουσία η παρακμή που είχαμε γράψει. Πώς χρησιμοποιείται η μήτρα Boston τώρα. Η διαχείριση διαφορετικών προϊόντων πρέπει να γίνεται ανάλογα με το διαφορετικό επιχειρηματικό τους περιβάλλον και ανάλογα με τις διαφορετικές δυνάμεις και αδυναμίες τους. Άρα εδώ λοιπόν μετράει πάρα πολύ η SWOT ανάλυση που έχουμε κάνει πριν. Άρα γι' αυτό κάνουμε πρώτα τη SWOT ανάλυση και μετά πάμε να κάνουμε το πλάνο marketing. Απαραίτητα πρέπει να επενδύουμε σε νέα προϊόντα, διότι τα υπάρχοντα αφού οριμάσουν αποσύρονται. Η μήτρα Boston δίνει ένα ορθό τρόπο για να αξιολογηθεί μια επιχείρηση ανάλογα με το χαρτοφυλάκιο των προϊόντων της. Επίσης, ταξινομεί τα προϊόντα μιας επιχείρησης με το πόσα χρήματα παράγουν και με πόσα χρησιμοποιούν, και έτσι δίνεται η δυνατότητα να εφαρμοστούν κατάλληλες πολιτικές για κάθε προϊόν, ώστε να εξασφαλίζεται αύξηση των πωλήσεων και των κερδών. Αυτό είναι ένα εργαλείο που, αν το χρησιμοποιείς σωστά, σου δίνει αυτές τις πληροφορίες. Παράδειγμα, χρησιμοποιούμε τις πληροφορίες του παρακάτω πίνακα για να σχεδιάσουμε μήτρα Boston. Αφορά την αγορά Βορείου Ελλάδας, παραδείγματος χάρη. Και έχουμε 3 προϊόντα, 1, 2, 3, και έχουμε ΣΜΑ, που είναι το σχετικό μερίδιο αγοράς, και αριθμό ανάπτυξης της αγοράς, το ΑΑ. Και βλέπουμε το προϊόν 1 έχει 0,78 σχετικό μερίδιο αγοράς, ένα 12 ρυθμό ανάπτυξης, αντίστοιχα 0,83 και ένα 19, και το 3 το προϊόν έχει 1 και ένα 22. Πάμε τώρα αυτά να τα βάλουμε σε μια μήτρα Boston. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι. Λοιπόν, είναι για τη Βόρειο Ελλάδα. Έχουμε λοιπόν τα αστέρια, οι αγελάδες, οι αγριόγατες και τα σκυλιά. Και βλέπουμε λοιπόν όσον αφορά την ανάπτυξη, βλέπουμε ότι το προϊόν 3 είναι στο 22%, το 1,22 που είδαμε προηγουμένως. Το προϊόν 2 είναι στο 19% και είναι στις αγελάδες, και το προϊόν 1 είναι στο 12%. Τώρα, όσον αφορά τις αγριόγατες, το προϊόν 3 είναι στο 1%, βλέπουμε εδώ, είναι στο 1%, έτσι. Και μετά στα σκυλιά είναι το 2 και το 1, δηλαδή είναι στη ζώνη της παραμίας. Αυτή είναι Λοιπόν, και μετά έχουμε και το μοντέλο McDonald's, η μήτρα κατευθυντήριας πολιτικής, που είναι κάτι αντίστοιχο περίπου, αλλά έχουμε τα πλεονεκτήματα. Εδώ έχουμε τα πλεονεκτήματα, την ανταγωνιστική θέση δηλαδή της επιχείρησης και την ελκυστικότητα της αγοράς, του κλάδου. Γι' αυτό είπα ότι εδώ θέλουμε πολλές πληροφορίες για να μπορέσουμε να φτιάξουμε όλες αυτές τις μήτρες και όλους αυτούς τους πίνακες. Τα πλεονεκτήματα ανταγωνιστική θέση της επιχείρησης πρόκειται για την κειμενική αξιολόγηση της ικανότητας της επιχείρησης να ικανοποιεί τις ανάγκες της αγοράς σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Την ελκυστικότητα της αγοράς του κλάδου, δηλαδή, πρόκειται για δυνατότητα της αγοράς να επιτύχει άνοδο των πωλήσεων και των κερδών. Κάθε μία από τις παραπάνω παραμέτρους προσδιορίζονται από κάποιους παράγοντες. Και ποιοι είναι οι παράγοντες αυτοί, για να δούμε. Οι παράγοντες για τα πλεονεκτήματα είναι ο κύκλος εργασιών, το μερίδιο αγοράς πάλι,
το σχετικό μερίδιο αγοράς. Άρα, το μερίδιο αγοράς, ο πίνακας που σας είπα είναι σημαντικό στην αρχή, είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζουμε. Το σχετικό μερίδιο αγοράς, η κερδοφορία, η χρησιμοποιούμενη τεχνολογία, η κατοχήρωση των προϊόντων, δηλαδή η πατέντα, και αν τα έχουμε κατοχυρώσει τα προϊόντα, η εικόνα της επιχείρησης. Παράγοντες για ελκυστικότητα της αγοράς. Είναι ο κλάδος εδώ, όπως είπαμε. Μέγεθος της αγοράς σε ποσότητα και αξία. Ρυθμός ανάπτυξης της αγοράς. Γιατί λέμε σε ποσότητα και αξία, γιατί πάντα όλο αυτό το κάνουμε για κάθε προϊόν. Ρυθμός ανάπτυξης αγοράς, εποχικότητα, αντικατάσταση με νέα τεχνολογία, δομή ανταγωνιστών, φραγμή εισόδου και εξόδου, κοινωνικές δηλαδή φραγμή εισόδου και εξόδου. Παράδειγμα Τραμπ, λέμε τώρα. Έλεγα παράδειγμα έτσι όπως. Κοινωνικές τάσεις, νομικό πλαίσιο, ωριμότητα και αστάθεια, διαθεσιμότητα πρώτων υλών. Μήτρα κατευθυντήριας πολιτικής. Λοιπόν, επιλέγουμε ένα προϊόν ή ομάδα προϊόντων που πωλείται σε πολλές διαφορετικές αγορές. Γι' αυτό είπαμε ότι γίνεται ένα προϊόν. Η ομάδα προϊόντων μπορεί να επιλέξουμε να κάνουμε ομάδα προϊόντων. Επιλέγουμε τις βασικές αγορές που μας ενδιαφέρουν. Επιλέγουμε τα κριτήρια για να κρίνουμε την ελκυστικότητα της αγοράς και τα πλεονεκτήματα της επιχείρησης στις αγορές αυτές. Φτιάχνουμε ένα σύστημα βαθμολογίας και βαρύτητας για τα κριτήρια αυτά. Αξιολογούμε τις αγορές που επιλέξαμε χρησιμοποιώντας τα κριτήρια αυτά. Εντοπίζουμε το σημείο κάθε αγοράς σε μια μήτρα κατευθυντήριας πολιτικής. Σχολιάζουμε το υπάρχον χορτοφυλάκιο. Υπολογίζουμε το σημείο κάθε αγοράς σε 3 χρόνια. Αναφέρουμε εν συντομία τις στρατηγικές που θα ακολουθήσουμε για να επιτύχουμε τους στόχους μας. Παράδειγμα. Καθορίζω την αγορά. Βόρειος Ελλάδα, Νότιος Ελλάδα, Αττική. Επιλέγω τα προϊόντα. Προϊόν 1 λουκάνικο χωριάτικο, προϊόν 2 ζαμπόν μπούτ, προϊόν 3 σαλάμι αέρας. Επιλέγω τα κριτήρια ελκυστικότητα της αγοράς, μέγεθος της αγοράς, ρυθμός ανάπτυξης, δυναμικότητα της αγοράς. Ανταγωνιστική θέση, πλεονέκτημα της επιχείρησης, απόλυτο μερίδιο, αποτελεσματική διανομή. Κριτήρια βαθμολογίας από 1 έως το 10. Λοιπόν, εδώ έχουμε την ελκυστικότητα της αγοράς και γράφουμε το μέγεθος της αγοράς στο TAF 0, στον τελευταίο χρόνο μετά τον οποίο κάνουμε το επιχειρηματικό σχέδιο και βλέπουμε ότι καθορίζουμε ότι το μεγάλο είναι πάνω από 50 εκατομμύρια η αξία των πωλήσεων. Το μεσαίο είναι από 30 έως 50 εκατομμύρια και το μικρό είναι μικρότερο από το 30 εκατομμύρια. Ο ρυθμός ανάπτυξης στο μεγάλο είναι μεγαλύτερο το 15%, το μεσαίο είναι 5 έως 15% και το μικρό 0 έως 5%. Και η δυναμικότητα της αγοράς είναι 7 έως 10, 3 έως 6 και 9 έως 2. Τα πλεονεκτήματα της επιχειρήσης. Στο μεγάλο είναι το μερίδιο αγοράς μεγαλύτερο του 50%, στο μεσαίο 20 έως 50% και στο μικρότερο 20%. Μικρότερο του 20%. Κερδοφορία μεγαλύτερη 30% στο μεγάλο, 10 έως 30% στο μεσαίο, μικρότερο του 10%. Και αποτελεσματική διανομή 7 έως 10, 3 έως 6, 1 έως 2. Συντελεστές βαρύτητες από 0,0 έως 1. Βάζουμε λοιπόν εδώ, τους επιλέγουμε εμείς τους συντελεστές βαρύτητες, πάντα τους βάζουμε εμείς, ανάλογα με το πώς θέλουμε, τι μας ενδιαφέρει να είναι μεγαλύτερο ή μικρότερο. Παραδείγματος χάρη, το μέγεθος της αγοράς το έχουμε 0,30. Το ρυθμό ανάπτυξης το έχουμε δώσει μεγάλο συντελεστή που είναι 0,50 και τη δυναμικότητα αγοράς θα έχουμε 0,20. Αυτό το άθροισμα πρέπει να κάνει 1. Αν είχαμε 10 παράγοντες, θα ήταν πάλι το άθροισμα 1. Θα πρέπει πάντα το άθροισμα να είναι 1. Όπως και στα πλεονεκτήματα της επιχείρησης, το μερίδιο της αγοράς είναι 0,25. Η κερδοφορία για μας είναι πάρα πολύ σημαντική 0,60 και η αποτελεσματική διανομή είναι 0,15. Άρα εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι στην ελκυστικότητα της αγοράς ο ρυθμός ανάπτυξης παίζει σημαντικό ρόλο για μας, έτσι το έχουμε αποφασίσει και η κερδοφορία στα πλεονεκτήματα της επιχείρησης πάλι είναι σημαντικός. Υπολογισμοί. Παραδείγματος χάρη πάρουμε εδώ ένα προϊόν, το λουκάνικο, το χωριάτικο. Η αξιολόγηση από 9 έως 10, το μέγεθος της αγοράς είναι 2. Αν το πολλαπλασιάσουμε το συντελεστή βαρύτητας, πάμε στο 0,60 ο βαθμός. Ο ρυθμός ανάπτυξης είναι 5. Εμείς το βαθμολογούμε. Όπως εμείς κρίνουμε. Ή αυτός που το κάνει πρέπει να έχει και μια εμπειρία, έτσι. Ο συντελεστής βαρύτητας 0,50, βαθμός 2 και 50. Η δυναμικότητα της αγοράς 2, επί 0,20, 0,40. Άρα το σύνολο είναι 3 και 50. Αυτός είναι ο βαθμός. Η ανταγωνιστική θέση της επιχείρησης πάλι με τον ίδιο τρόπο. Βάζουμε το μερίδιο είναι 6, 0,25, 1 και 50. Η κερδοφορία 5, 0,60. Η διανομή μας κάνει 0,75, άρα σύνολο 5,25, πάλι ο συντελεστής βαρύτητας
Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να έχουν άθροισμα 1. Άρα εδώ λοιπόν φτιάξαμε και τη μήτρα της κατευθυντήριας πολιτικής και βλέπουμε λοιπόν ότι το λουκάνικο όσον αφορά την ελκυστικότητα της αγοράς είναι στο 3,5, ανάμεσα στο 3,5 και στο 3, είναι με το κίτρινο χρώμα και και η ανταγωνιστική θέση της επιχείρησης βλέπουμε ότι είναι ανάμεσα στο 5,5 και στο 6, στο 6 με 6,5. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε καθορίσει και για αυτό το συγκεκριμένο προϊόν. Πάμε λοιπόν η αγορά. Ο όρος αγορά χρησιμοποιείται για να εκφράσει την πραγματοποίηση συναλλαγών σε τόπο, γεωγραφική περιφέρεια, κλάδο για προϊόν υπηρεσία. Στο τμήμα αυτό της μελέτης πρέπει να περιγραφούν και να αναλυθούν τα εξής. Συνθήκες που επικρατούν στον κλάδο. Η περιγραφή των γενικών συνθήκων της αγοράς πρέπει να είναι σύντομη και περιεκτική και να δίνει πληροφορίες για κοινωνικούς, τεχνολογικούς, πολιτικούς και άλλους παράγοντες που επηρεάζουν τη ζήτηση των προϊόντων. Ειδικά οι τελευταίοι, οι πολιτικοί, είναι σημαντικοί παράγοντες που επηρεάζουν τη ζήτηση των προϊόντων. Από ό,τι φαίνεται. Και από τη σημερινή κατάσταση. Η δομή της αγοράς. Η δομή της αγοράς εκφράζει αριθμό των οικονομικών μονάδων που λειτουργούν σε αυτή ως παραγωγή και πολιτές προϊόντων υπηρεσιών και αφετέρου τον αριθμό των αγοραστών, καθώς και μεταξύ τους σχέση στο αποτέλεσμα των συναλλαγών τους. Πρώτον, βαθμός συγκέντρωσης. Ο βαθμός συγκέντρωσης εκφράζει το μερίδιο ενός συγκεκριμένου αριθμού επιχειρήσεων. Παραδείγματος χάρη το 5 μεγαλύτερο στο σύνολο των πωλήσεων. Άρα, να πάλι που πρέπει να ξέρουμε τους ανταγωνιστές, τις ανταγωνιστικές επιχειρήσεις. Τα άλλα χαρακτηριστικά της δομής. Ελαστικότητα της ζήτησης, ανάπτυξη της ζήτησης, η συγκέντρωση των αγοραστών, η ύπαρξη εμποδίων για την είσοδο νέων επιχειρήσεων στον κλάδο, ο βαθμός διαφοροποίησης των προϊόντων. Με τη μελέτη της δομής αγοράς προσπαθούμε να εντοπίσουμε επιχειρηματικές ευκαιρίες για να αναπτυχθούμε ή προβληματικές περιοχές οι οποίες πρέπει να φύγουμε από αυτές. Γιατί μας δημιουργούν προβλήματα και τελικά ζημίες. Το μέγεθος της αγοράς σε ποσότητα και αξία. Ο όρος μέγεθος της αγοράς για το marketing εκφράζει τη συνολική κατανάλωση ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας σε ποσότητα ή αξία σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, συνήθως ένα έτος. Μαθηματικά το μέγεθος της αγοράς εκφράζεται μέγεθος της αγοράς ως πωλήσεις, μείον εξαγωγές, συν εισαγωγές. Στο επίπεδο των παραγωγών εκφράζει τις ποσότητες που πωλούνται στους ενδιάμεσους. Στο επίπεδο της ηλιακής εκφράζει τις ποσότητες που πωλούνται στους τελικούς καταναλωτές. Τάση της αγοράς. Δηλαδή, η τάση της αγοράς εκφράζει τη διαχρονική εξέλιξη στη δομή, στο μέγεθος, στον τρόπο λειτουργίας και στην απόδοση, δηλαδή στην κερδοφορία. Η τάση μπορεί να είναι από περίοδο σε περίοδο, ανωδική, σταθερή, πτωτική. Το δυναμικό της αγοράς. Το δυναμικό της αγοράς εκφράζει τη δυνατότητά της να απορροφήσει ένα προϊόν ή μια υπηρεσία στη διάρκεια συγκεκριμένης χρονικής περίοδου κάτω από κανονικές συνθήκες στο περιβάλλον του marketing. Εκτός από τη συναλλική αγορά μπορεί να αφορά για προϊόν ή υπηρεσία. Γεωγραφικές περιοχές, τύπους καταστημάτων, κατηγορίες πελατών, ομάδες χρηστών. Για την εκτίμηση του δυναμικού της αγοράς χρησιμοποιούνται διάφορες μέθοδοι, όπως βιομηχανικά προϊόντα. Χρησιμοποιεί η μέθοδος της άθροισης των αγορών και στηρίζεται στον εντοπισμό των πιθανών αγοραστών που υπάρχουν σε μια αγορά και την εκτίμηση του ύψους των αγορών που πιθανόν να πραγματοποιήσουν στη διάρκεια συγκεκριμένης χρονικής περίοδου. Καταναλωτικά προϊόντα ή υπηρεσίες. Χρησιμοποιείται η μέθοδος του δείκτη αγοραστικής ικανότητας για να υπολογιστεί η αγοραστική δύναμη των καταναλωτών σε διάφορες περιοχές. Δείκτης αγοραστικής ικανότητας είναι ένας συντελεστής Α με το διαθέσιμο εισόδημα, ένας συντελεστής Β από τον πληθυσμό της περιοχής και ένας συντελεστής Γ για τις ελληνικές πωλήσεις της περιοχής. Οι συντελεστές αυτοί προσδιορίζονται με την κρίση μας. Τα υπόλοιπα στοιχεία μπορούμε να τα πάρουμε από διάφορες πηγές όπως είναι η Ελστάτ, η Eurostat, ο ΙΟΒΕ και διάφορες άλλες τέτοιες ανεξάρτητες αρχές και υπηρεσίες. Εκεί θα τα βρούμε αυτά τα στοιχεία, δεν μπορεί να τα βρεις πουθενά. Το μερίδιο της αγοράς. Το μερίδιο της αγοράς είναι μια βασική έννοια του marketing και εκφράζει το ποσοστό των πωλήσεων μιας επιχείρησης ή ενός προϊόντος ή μπορεί να είναι κατηγορία προϊόντων μιας συγκεκριμένης αγοράς ή κλάδου σε ποσότητα ή αξία.
Το απόλυτο μερίδιο της αγοράς προσδιορίζει το απόλυτο ποσοστό που κατέχει η επιχείρηση στο σύνολο κάποιας αγοράς. Παραδείγματος χάρη, έχουμε στο TAF 0, πάντα το τελευταίο χρόνο που βλέπουμε για να μπορούμε να κάνουμε σωστή ανάπτυξη του επιχειρηματικού σχεδίου. Έχουμε, παραδείγματος χάρη, στο λουκάνικο το χωριάτικο, τα συνολικά κιλά που έχουν διακινηθεί στο TAF 0 είναι 57.000 τόνοι, 57 εκατομμύρια τόνοι. Και από αυτούς κιλά, συγγνώμη, έχουμε διακινήσει 18.500.000 κιλά. Άρα έχουμε ένα μερίδιο αγοράς 32,46%. Αν διαλύσουμε το 18.500 με το 57, τότε μας δίνει το 32,46%. Και στο σύνολο λοιπόν των προϊόντων αυτών έχουμε το 32,79%. Αυτό που βλέπουμε ότι έχουμε μεγάλο μερίδιο αγοράς, απόλυτο δηλαδή, είναι 41,30 το σαλάμι αέρος. Το σχετικό μερίδιο αγοράς είναι το μερίδιο αγοράς επιχείρησης και μερίδιο αγοράς κυρίου ανταγωνιστού. Το σχετικό μερίδιο αγοράς είναι το μερίδιο αγοράς της επιχείρησης για το μερίδιο αγοράς του κυριότερου ανταγωνιστού. Όταν αυτό είναι μεγαλύτερο το ένα, η επιχείρηση υπερτερεί έναντι του ανταγωνιστή. Όταν αυτή η διαφορά είναι μικρότερη το ένα, τότε η επιχείρηση υστερεί έναντι του ανταγωνιστή. Αυτή όχι η διαφορά, αυτό το αποτέλεσμα. Σχετικό μερίδιο αγοράς της εταιρείας ΑΒΕ. Λοιπόν, έχουμε τα προϊόντα, έχουμε σύνολο κιλά. Ο ανταγωνιστής, βλέπουμε λοιπόν εδώ, παίρνουμε δύο ανταγωνιστές. Και την εταιρεία τη δική μας που ελέγχουμε λοιπόν. Το σύνολο λοιπόν είναι 57. Ελέγχουμε στο λουκάνικο χωριάτικο, είναι οι μονάδες 57 εκατομμύρια κιλά. Οι μονάδες, ο πρώτος ανταγωνιστής που είναι σε 26 εκατομμύρια. Ο δεύτερος ανταγωνιστής 12.500 και εμείς 18.500. Αλλά εμείς είμαστε 0.65. Είμαστε μικρότερο από το ένα. Στο ζαμπόν από μπούτι αντίστοιχα στο 0.85. Βλέπουμε όμως στο σαλάμι αέρος ότι εμείς είμαστε στο 2.53. Είμαστε μεγαλύτερο από το ένα, είμαστε σε πολύ καλή κατάσταση. Στο σύνολο είμαστε στο 0.77. Δηλαδή, η ράτη του ανταγωνισμού τόσο στις ιστορικές ποσότητες των προϊόντων όσο και στα προϊόντα λουκάνικου χωριάτικου και ζαμπόν υπερτερεί μόνο στο σαλάμι αέρος. Υστερούμε δηλαδή σε αυτά και υπερτερούμε μόνο στο σαλάμι αέρος από ό,τι φαίνεται εδώ. Αυτό είναι ένα σημαντικό πίνακα για να δούμε πού ακριβώς βρισκόμαστε στην αγορά και τι πρέπει να κάνουμε. Δηλαδή, από εδώ θα πρέπει να δούμε εάν μας ενδιαφέρει να αυξήσουμε την είσοδό μας, να αυξήσουμε τις πωλήσεις μας και να χτυπήσουμε τον ανταγωνισμό, και πρέπει να περιγράψουμε για ποιο τρόπο θα το κάνουμε αυτό. Για τη δομή των μέγεθους της τάξης της αγοράς στην δυναμικότητα, το μερίδιο αγοράς χρησιμοποιούν πίνακες και διαγράμματα. Κάθε πίνακας διάγραμμα πρέπει να συνοδεύεται από σύντομα επιχειρηματικά σχόλια. Πρέπει επίσης να αναφέρουμε την πηγή κάθε πληροφορίας. Για να μην υπάρχει πληθώρα πινάκων και διαγραμμάτων, στον κορμό της μελέτης είναι αυτό που σας είπα. Στην αρχή πρέπει περισσότεροι πίνακες να υπάρχουν στο παράρτημα. Λοιπόν, πάμε τώρα κατάτμιση ή τμηματοποίηση της αγοράς. Τα προϊόντα ή υπηρεσίες που παράγει ή εμπορεύεται μια επιχείρηση δεν είναι δυνατόν να ικανοποιούν τις ανάγκες του συνόλου της αγοράς, αλλά μόνο ορισμένων τμήματων της. Για να μπορέσει να αποκτήσει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα μια επιχείρηση έναν το ανταγωνιστό της, πρέπει να προσδιορίσει με ακρίβεια τα τμήματα της αγοράς που θα κατευθύνει τη δραστηριότητά της. Για να προσδιοριστούν οι αγορές στόχοι, πρέπει να ακολουθήσουμε τη διαδικασία τμηματοποίησης της αγοράς. Και εδώ θα δούμε ένα γράφημα. Παρακάτω θα το δούμε. Μια επιχείρηση δεν μπορεί να διαχειριστεί απεριόριστο αριθμό τμήματων, αλλά σε περιορισμένο αριθμό που να πληρούν τα παρακάτω κριτήρια. Κάθε τμήμα πρέπει να είναι αρκετά μεγάλο ώστε να αποδίδει στην εταιρεία ικανοποιητικό κέρδος για την προσπάθεια που καταβάλει. Τα μέλη κάθε τμήματος πρέπει να έχουν ομοιότητα σε μεγάλο βαθμό. Πρέπει να υπάρχει εύκολη πρόσβαση στο τμήμα. Η τμηματοποίηση στηρίζεται σε έναν συνδυασμό της συμπεριφοράς των καταναλωτών των χρηστών προϊόντων ή υπηρεσιών. Πρέπει να δούμε τι αγοράζουν και γιατί. Το προϊόν, δηλαδή, την τιμή, τη συχνότητα αγοράς και πηγή αγοράς. Δηλαδή, αγοράζουν γιατί την αγοράζουν, που θα αφορά το προϊόν σαν προϊόν, την τιμή του, πόσο συχνά το αγοράζουν και από πού το αγοράζουν. Γιατί αγοράζουν, ποια είναι τα ωφέλη, ποιος είναι ο τρόπος ζωής. Η μόδα και η καινοτομία, αν εμπίπτει σε μόδα, είναι ρούχα. Επιρροή ομάδων, προσωπικότητα, προτιμήσεις. Ανάλυση των χαρακτηριστικών των πελατών, ποιοι αγοράζουν. Μέγεθος του πελάτη, κοινωνικονομική τάξη, δημογραφική, γεωγραφική παράγοντες, βιομηχανική ταξινόμηση. Λοιπόν,
πρέπει να αναπτύξουμε μεθόδους ελέγχου της αγοράς και είναι οι σημαντικοί παράγοντες επιτυχίας. Σε οποιοδήποτε τμήμα της αγοράς υπάρχουν σημαντικοί παράγοντες επιτυχίας για την επικράτηση της επιχείρησης. Η επιχείρηση πρέπει να εντοπίσει ποιοι είναι οι παράγοντες αυτοί και σε ποια θέση βρίσκεται σε σχέση με τους χειρότερους ανταγωνιστές της. Συνήθως, οι σημαντικοί παράγοντες επιτυχίας, τα ΣΠΕ δηλαδή, δεν είναι πολλοί και πρέπει να κινούνται σε αριθμό μεταξύ 3 και 5. Οι συντελεστές βαρύτητας πρέπει να έχει αριθμό 1. Ο βαθμός για κάθε συντελεστή, για κάθε παράγοντα επιτυχίας, να είναι από 1 ο κακός έως 10 ο άριστος. Ο βαθμός για κάθε σημαντικό παράγοντα επιτυχίας προκύπτει από τον πολλαπλασιασμό της συντελεστής βαρύτητας από τη βαθμολόγησή του. Η επιλογή αυτή μπορεί να είναι κάποιοι πιθανοί παράγοντες, τέτοιοι πρέπει να είναι ποιότητα, η τιμή, το μερίδιο αγοράς, η αφοσίωση των πελατών, η χρηματοοικονομική κατάσταση, στελεχειακό δυναμικό, οργανωτικές δομές. Μπορούμε να βρούμε κι άλλα να βάλουμε. Απλώς έχουμε επιλέξει κάποια από αυτά. Χρήσιμα συμπεράσματα που προκύπτουν από την ανάλυση αυτή αναγκάζει τα άτομα να σκεφτούν τους σημαντικούς παράγοντες επιτυχίας τους. Δίνει τη σχετική εικόνα της ανταγωνιστικότητας έναν των κυριότερων ανταγωνιστών της επιχείρησης, υποδεικνύει τους τομείς που μπορούν να γίνουν βελτιώσεις για μεγαλύτερη απόδοση. Να το λοιπόν, σημαντική παράγοντα της επιτυχίας, συγκριτικός πίνακας βαθμολογίας ανταγωνιστών. Εδώ έχουμε το τελικό πίνακα που είναι η εταιρεία η δική μας, είναι η πρώτη, ο ανταγωνιστής 1 και ο ανταγωνιστής 2. Και βλέπουμε στην ασφάλεια των προϊόντων ο βαθμός είναι 2,70. 2,70 ανταγωνιστής, ο πρώτος ανταγωνιστής, ο βασικός μας ανταγωνιστής είναι ο ανταγωνιστής 1. Η διατροφική αξία 1,60 έχουμε την ίδια βαθμολογία. Η έγκαιρη παράδοση 1,60 εμείς, 1,80, άρα υπερτερεί ο ανταγωνιστής μας. Ανταγωνιστική τιμή 0,75-1,35, άρα και εδώ υπερτερεί. Πρώτες ύλες 1,35-1,05. Στην τιμή, ένα του βασικού μας ανταγωνισμού που είναι ο νούμερο 1, υστερούμε στην τιμή πώλησης, όπως είπαμε, και στην έγκαιρη παράδοση. Αυτό είναι ένας πολύ σημαντικός πίνακας που πρέπει πάντα να τον φτιάχνουμε όταν κάνουμε ένα marketing plan. Χαρτογράφηση της αγοράς. Ο χάρτης της αγοράς καθορίζει την αλυσίδα διανομής και αξίας ανάμεσα στον προμηθευτή και τον τελικό χρήστη και περιλαμβάνει τους διάφορους μηχανισμούς αγοράς σε μια αγορά, καθώς και το ρόλο που παίζουν οι ασκούντες στην επιρροή. Είναι οι προμηθευτές, οι διανομής, οι έμποροι λιανικής και οι τελικοί χρήστες. Εδώ λοιπόν θα δούμε. Αυτό είναι το γράφημα, το οποίο μας καθορίζει αυτά που είπαμε πριν. Ο προμηθευτές, πόσο της 100, εδώ το S%, σε όλα τα 100 πρέπει να βρούμε πόσο της 100 είναι σε κάθε φάση. Προμηθευτές, ο διανομής, οι έμποροι λιανικής και οι τελικοί χρήστες. Οι διανομής είναι τοπική, είναι περιφερειακή και είναι και εθνική. Οι έμποροι λιανικής είναι πάλι και αυτοί γενικοί, είναι εξειδικευμένοι. Εξειδικευμένοι μπορεί να είναι franchisers, να έχουν franchise, καταστήματα franchise, πολυκαταστήματα και αποθήκες. Και οι τελικοί χρήστες είναι τα νοικοκυριά. Αυτό είναι ένα γράφημα το οποίο βάζοντας εδώ σε κάθε κουτάκι και σε κάθε έννοια τα ποσοστά θα έχουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο θα μας βοηθήσει πάρα πολύ σε όλη την δομή του πλάνου marketing. Αυτό ήταν το πλάνο marketing που σας ανέπτυξα τώρα. Νομίζω με αυτά τα δύο ολοκληρώσαμε τον κύκλο του πλάνου, του business plan. Και τώρα αυτό που απομένει είναι να σας πει μερικά πράγματα εδώ σαν επίλογο ο κύριος Μιχάλης και εγώ σας εύχομαι καλό Πάσχα. Θα τα πούμε πιθανόν για κάποιους από εσάς που θέλετε και μετά το Πάσχα. Σύντομα θα κάνω μια μικρή σύντομα. Σε σένα βάραγα. Ποιος το κλείσει. Να κάνω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσουμε δηλαδή τον Γιώργο τον Μανουσόπουλο
για την πολύτιμη συμβολή του στη διαφώτιση του θέματος. Να θυμίσω, πριν πάω στον επίλογο που έχω κάνει μια σκέψη να κλείσω με κάποιες δύο κεντρικές ιδέες, ότι υπάρχει το λογισμικό του business plan, το οποίο υλοποιεί όλο αυτό το κομμάτι της στρατηγικής πρακτικά, γενικότερα. Ουσιαστικά, και πηγαίνοντας προς το κλείσιμο του θέματος, να δώσω, για να μείνουν κάποια ερεθίσματα στο μυαλό που λέμε στον τελικό επίλογο. Σήμερα είδαμε δύο κομμάτια τα οποία αποτελούν οι κρίσιμες υποενότητες του μεγάλου θέματος του business plan. Αποδελτιώντας δηλαδή, είδαμε τι σημαίνει SWOT ανάλυση, θα το πούμε απλά λόγια, είναι η ανάλυση της στρατηγικής θέσης της επιχείρησης και του περιβάλλοντος της, πρώτον. Και δεύτερον, το marketing plan, το οποίο είναι ένας οδικός χάρτης, είναι το σύνολο κάποιων ενεργειών, οι οποίες συντονισμένα και ακολουθώντας είναι αυτό που λέμε δημιουργούν μια κρίσιμη αξία στον πελάτη, γενικότερα, του οποίου μέσα από το πλάνο marketing προσπαθώ να δημιουργήσω και να καλύψω κάποιες, να ικανοποιήσω τις ανάγκες του. Αυτό είναι το ολικό πλαίσιο που είδαμε σήμερα. Να ευχαριστήσουμε πολύ για τον πολύτιμο χρόνο που μας διαθέσατε. Να ευχηθούμε καλό Πάσχα σε όλους και για οποιαδήποτε απορίες υπάρξουν, μπορεί να μας τις στείλετε στο info@special.gr, ώστε να τις καταγράψουμε και βεβαίως να τις απαντήσουμε όπως κάθε φορά. Επαναλαμβάνω στο info@special.gr. Μπορεί να σταλείτε οτιδήποτε και εμείς να το απαντήσουμε. Και πάλι ευχαριστούμε και ευχόμαστε καλό βράδυ σε όλους.